Καλώς, Γαβρίλ, σήμερα κοντά μας, ομοσπονδιακός προπονητής. Coach, καταρχάς, ευχαριστώ που έχεις ετοιμάσει όλη αυτή την παρουσίαση σήμερα για τους όσους θέλουν να παρακολουθήσουν ένα σεμινάριο προπονητικής καλαθόσφαιρα. Καλησπέρα, Αντώνη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θεωρώ είναι περίοδος που νομίζω όλος ο κόσμος τώρα παγκοσμίως βλέπουμε παντού σεμινάρια. Είναι περίοδος επιμόρφωσης. Όπως είχα πει και την άλλη φορά με το open court με τα παιδιά, είναι μέσα από την όλη αρνητική κατάσταση που επικρατεί, πάντοτε υπάρχουν τρόποι για βελτίωση ατομική και θεωρώ μέσα από τα δημορφωτικά σεμινάρια όλοι μας έχουμε αυτή τη δυνατότητα που δεν είχαμε υπό άλλες προϋποθέσεις, έτσι, γιατί τόσες πολλές παρουσιάσεις τόσων ικανότητα των προπονητών στο εξωτερικό, στην Ελλάδα, δεν είχαμε. Για μας είναι κάτι το εντυπωσιακό, το ευχάριστο. Και με τη σειρά μου και εγώ θα ήθελα να συμβουλέψω τους νεότερους. Ό,τι έχω να πω που δεν έχει ακουστεί, θα χαρώ πολύ να βοηθήσω. Να δώσουμε έτσι εντάχει το πλούσιο βιογραφικό του Λίνου του Γαβρίλ, ο οποίος ως γνωστόν είναι προπονητής του Πανιωνίου και της Εθνικής Κύπρου από το 2017 στην Εθνική Κύπρου, με το συμβόλαιο να ολοκληρώνεται το 2023 και φυσικά από εκεί πέρα θα δούμε αν θα επεκταθεί περαιτέρω. 23 χρόνια εμπειρίας, 7 χρόνια στην Ελλάδα, 12 στην Κύπρο, 4 στην Τινησία, 1 στο Μπαχρέιν και 3 καλοκαίρια σε Summer League στην Αμερική. Είναι πτυχιούχος του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου με ειδικότητα στο μπάσκετ. Έχει κάνει μεταπτυχιακό στην προσαρμοσμένη αθλητική δραστηριότητα. Ήταν διδάσκων στο Πανεπιστήμιο Κύπρου για 4 χρόνια. Εμπειρία 9 χρόνια σε μίνι εφηβικό, παιδικό. 6 χρόνια ήταν διευθυντής Ακαδημίας στο ΑΠΟΕΛ και ακόμα 2 στο Νέστορα Θεσσαλονίκης. 4 χρόνια σε γυναικείο καλαθοσφαίριση, 19 χρόνια στο ανδρικό, 13 χρόνια ως πρώτος προπονητής, 6 ως βοηθός, 3 χρόνια στην Εθνική Ενόπλων ως πρώτος προπονητής, 4 στην Ανδρών ως βοηθός και τα 3 τα πρόσφατα που είπαμε στην Εθνική Ανδρών ως πρώτος προπονητής. Έχει 9 χρόνια συμμετοχή στο FIBA Europe Cup σαν πρώτος προπονητής, 2 φορές έχει φτάσει στους 16, μία στους 8 και άλλη μία στους 32. Έχει πάρει μέρος σε 18 τελικούς σαν πρώτος προπονητής, κατακτώντας τους 11 τίτλους, μια αρκετά καλή συγκομιδή τροπέων από τον Λίνο τον Γαβρίλ. Είναι πρώτος Κύπριος προπονητής στο εξωτερικό, που έφυγε για το εξωτερικό το 2012, και πρώτος οποιοδήποτε ομαδικό άθλημα που δούλεψε σε πρωταθλήτρια Ηπείρου, έτσι, την Τοάλ του Σαχέλ, η οποία είχε κατακτήσει το FIBA Africa. Ο μοναδικός από Ελλάδα και Κύπρο που πήγε σε 2 τελικούς FIBA Finals, η οποία είναι αντίστοιχη της Ευρωλίγκας σε 2 διαφορετικούς Ηπείρους, και ένας από τους ελάχιστους σε Ελλάδα και Κύπρο που πήρε πρωτάθλημα και κύπελο σε 2 διαφορετικές Ηπείρους. Έχει παρουσία σε 6 τελικούς σε σύνολο σε Ευρώπη, Ασία, Αφρική σαν πρώτος προπονητής, και το 2017 πρωταθλητής και προπονητής του Summer League στο Las Vegas, όπου είχε αντίπαλο τον Darrell Armstrong, τον βοηθό προπονητή του Dallas Mavericks στο NBA, και τον θυμόμαστε βέβαια και από την παρουσία του στον πεζοπορικό εδώ στην Κύπρο. Τα είπα όσο πιο σύντομα μπορούσα, coach. Νομίζω ότι έχει καλά πολλά από πίσω. Εντάξει, περνάνε τα χρόνια, Αντώνη, και δεν αντιλαμβανόμαστε. Εκείνο που μένει είναι αγάπη για το άθλημα, η διάθεση, οι παρέες που κρατάμε, οι σχέσεις με τους παίχτες και τους ανθρώπους που μπορούμε να κρατήσουμε σχέσεις και έχουν υγιή τρόπο σκέψης και προχωράμε. Το θέμα του σημερινού του σεμιναρίου το βλέπετε και κάτω, περνάει από κάτω, είναι οι βασικές προϋποθέσεις για να καλλιεργηθεί η προπονητική φιλοσοφία, το πρώτο σκέλος, και το δεύτερο σκέλος είναι early offense και pick and swing options. Λοιπόν, γράφτε τις ερωτήσεις σας στα σχόλια, θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Αν είναι κάτι που πρέπει να υποθεί εκείνη τη στιγμή, ίσως χρειαστεί να διακόψουμε. Θα το δούμε στη ροή πώς θα πάει. Ίσως σε συγκεντρώσουμε στο δεύτερο μέρος. Είναι λίγο ρευστό προς το παρόν. Θα δούμε όμως πώς θα είναι, coach, τα ερωτήματα και θα διακόψουμε. Σας αφήνω λοιπόν στα χέρια του Λίνου, του Γαβρίλ, και εύχομαι να αποκομίσουμε πολλά
από αυτήν εδώ την παρουσίαση σήμερα. Αρχικά να πω ότι ήταν δύσκολο για μένα να πάρω την απόφαση για το θέμα, γιατί έχουμε δει πάρα πολλά. Το να μπαίνανε κάποια plays, κάποιες καταστάσεις από Diamond, από transition, από counters κτλ. Είναι κάτι εύκολο. Οποιαδήποτε φιλοσοφία στην άμυνα είναι κάτι που βλέπουμε καθημερινά. Μπήκα στη λογική να αναλύσω ένα θέμα και ελπίζω να μην γίνει κουραστικό, γιατί υπάρχει αρκετή ανάλυση. Όσο αφορά το κομμάτι της προπονητικής φιλοσοφίας, το οποίο αναφέρνουμε συνεχώς και θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο έχει κρατήσει κλισέ πλέον, η προπονητική φιλοσοφία κτλ. Κατά τη δικιά μου την άποψη, για να μπορέσει να υπάρξει, να καλλιεργηθεί, όπως λέω εγώ, η προπονητική φιλοσοφία, θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες βασικές προϋποθέσεις. Δεν μπορεί να ξυπνήσει κάποιος κάποια μέρα, είτε επειδή έχει παίξει το άθλημα, επειδή τα αγαπάει, είτε επειδή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να καλλιεργήσει μια προπονητική φιλοσοφία, εννοώντας πάντα ότι μιλάμε για να υπάρχουν οι βάσεις και η διάρκεια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να μείνουμε στον χώρο χρόνια, να εργαστούμε και να προσφέρουμε κάτι στο άθλημα και να την ικανοποιηθούμε που το προσφέρουμε κάτι. Οπότε ξεκινάω, για να μην χάσουμε άλλο χρόνο. Υπάρχουν κάποιες βασικές προϋποθέσεις για μένα, για να καλλιεργηθεί η προπονητική φιλοσοφία. Αυτό θα δούμε σήμερα. Νομίζω προχωρώντας θα καταλάβει και ο κόσμος τι προσπαθώ να αναλύσω σήμερα. Και κάποια στιγμή προς το τέλος θα δούμε κάποιες transition καταστάσεις, early pick, early swing, πάρα πολύ απλές, που υποστηρίξαμε με τη διεθνική ομάδα για τον Πανιόνιο φέτος, για να επεξηγήσω κάπως τη φιλοσοφία μου και κάπως τον τρόπο που αντιδράμε ενάντια σε συγκεκριμένες άμυνες, κάτι το οποίο θα δούμε στο τέλος, όπως έχω πει, της παρουσίασης. Αντώνη, να μου πεις αν μπορεί να φοράει η κάρτα, αν είναι, έχουμε κάποιο κόλλημα και μιλάω μόνος μου. Βασικές προϋποθέσεις για να καλλιεργηθεί η προπονητική φιλοσοφία. Ξεκινώντας, αναφέρω κάποια στοιχεία τα οποία θα αναλύσω παρακάτω. Τεχνογνωσία, πάθος και αγάπη για τον μπάσκετ, συνεχής αναζήτηση γνώσης, ταπεινότητα και πνευματική δύναμη. Πάμε στις επεξηγήσεις. Ξεκινώντας από την τεχνογνωσία, το πρώτο που θεωρώ ότι είναι σημαντικό για την τεχνογνωσία, να έχει κάποιος τεχνογνωσία για να δημιουργήσει το προπονητική φιλοσοφία, είναι, πιστεύω, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έχω τύχει πολλές φορές, έχουμε πολλά παραδείγματα στον κόσμο όλο, Κύπρο, Ελλάδα και παγκόσμιο φαινόμενο είναι αυτό, είτε παγιοί παίχτες, είτε προπονητές οι οποίοι σταμάτησαν να αποκτάνε γνώση, με κάποιους λόγους που αντιλήφθηκαν ήδη, να μην μπορέσουν να έχουν διάρκεια, έτσι. Τα θεμέλια, οι βάσεις για να μπορέσεις να εξελιχθείς, ξεκινάνε από την τεχνογνωσία. Πρέπει να υπάρχει γνώση. Αν δεν υπάρχει γνώση, ποια προπονητική φιλοσοφία να μιλάμε. Πώς μπορούμε να την αποκτήσουμε? Σχολές προπονητών, υπάρχουν και στην Ελλάδα, υπάρχουν στο εξωτερικό, τα ΤΕΦΑ, δηλαδή το Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού με ειδικότητα το μπάσκετ. Αν δεν είναι ειδικότητα το μπάσκετ και είναι κάποιο άλλο, μπορούμε μετά να κάνουμε τη σχολή. Οι εμπειρίες που έχει κάποιος σαν παίκτης, σίγουρα πάρα πολλοί παλιοί παίκτες έχουν στο παρελθόν πει ότι όταν γίνει μετάβαση από παίκτης προπονητής, βλέπαν από άλλη οπτική γωνία το παιχνίδι. Εμπειρίες σαν παίκτης πάντοτε είναι χρήσιμες, αλλά και πολλές φορές, όταν δεν μπορούσαν να διαχειριστούν οι παίκτες τις εικόνες και την αντίληψη του παιχνιδιού σαν παίκτες ως προπονητές, δεν κατάφεραν να μείνουν στο χώρο. Δηλαδή ήταν πιο απαιτητικοί, ειδικά οι καλύτεροι παίκτες, και δεν κατάφεραν να έχουν, δηλαδή, την υπομονή περισσότερο. Θεωρούσαν ότι είναι εύκολο. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του εμπειρίες σαν παίκτης, να χρησιμοποιηθεί σωστά και να ξέρει ο οποιοδήποτε ξεκινάει από το μηδέν. Υπάρχει μια ταπέλα ότι τελείωσε κάποιος πάρα πολύ καλός παίκτης, μέτριος, οτιδήποτε, διεθνής, οτιδήποτε, και ξεκινάει και λέει: εγώ φοράω την ταπέλα, πρέπει να μ' ακούνε κτλ. Ξεκινάμε από το μηδέν. Ξεχάστε ότι ήσασταν παίκτες, ξεκινήστε από το μηδέν. Άρα, σχολές, πανεπιστήμιο, τα ΤΕΦΑ, συνεργάτης προπονητής. Όσο ήμουνα στην Γυμναστική Ακαδημία και δουλεύοντας τα
από τα πρώτα χρόνια, τελειώνοντας, ερχόμενος πίσω στην Κύπρο, έμεινα 6 χρόνια προπονητής, βοηθός προπονητής στο ΑΠΟΕΛ. Για μένα, γιατί θα λέω και με τα δικά μου παραδείγματα που τα έχω βιώσει, έτσι, όχι μόνο αυτά που έχω γύρω μου, το να μείνω συνεργάτης προπονητής, γιατί το βοηθός λίγο ενοχλεί λίγο, ήταν ευλογία. Δηλαδή, έχω δουλέψει με πάρα πολλούς προπονητές, έχω κερδίσει πάρα πολλά πράγματα και έχει γίνει με πολλούς αυτό. Εκεί κατάφερα να αρχίσω να αντιλαμβάνω πράγματα. Έχω δουλέψει με πολλούς. Με τον Δημήτρη Τσολάκη, τον Νίκο Λινάρδο, τον Ηλία τον Αρμένη, τον Γιάννη τον Χριστόπουλο, τον Τζόραν Μάρτιν, πολλούς. Τσαρλς Μπάρτον κτλ. Έχω κερδίσει από όλους. Κάτι θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει υπομονή. Όσοι έχουν τη δυνατότητα να μπουν, να μείνουν βοηθοί προπονητές. Το έχουμε συζητήσει και με έναν άνθρωπο που θυμάω πάρα πολύ. Τον Γιώργο τον Μπαλάλα, να μείνει βοηθός χρόνια. Δεν μιλάω για το γυναικείο που έχει κάνει την πορεία του πλέον και είναι αναγνωρισμένος και επιτυχημένος, για το ανδρικό που θέλει να συνεχίσει και είναι αυτό που ακολουθεί και χαίρομαι ιδιαίτερα. Λοιπόν, δίψα για μάθηση. Αν κάποια στιγμή θεωρούμε ότι τα ξέρουν όλα, είναι αυτοδικαιωμένοι. Αν δεν. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, να μιλήσω για τον εαυτό μου μετά από 23 χρόνια, έχω δίψα για μάθηση εδώ στην πρώτη μέρα. Δηλαδή, περιμένω το σεμινάριο, περιμένω να. Ειδικά αυτές τις μέρες, να ταξιδέψω. Αν δεν υπάρχει δίψα για μάθηση, δεν πάμε πουθενά. Διάθεση για βελτίωση. Σίγουρα, αν έχω δίψα για μάθηση, θα βελτιωθώ. Αν το χρησιμοποιήσω και σωστά. Δηλαδή, διάθεση για βελτίωση. Και αυτό θα συνδέεται και με ένα άλλο κεφάλαιο που θα πάμε παρακάτω, την ταπεινότητα. Και να ξέρω ότι αναλαμβάνω κάτι το οποίο θα είμαι πάντα δάσκαλος και παιδαγωγός, ειδικά σε κάποιες ηλικίες συγκεκριμένες, φυσικά και σε πιο μεγάλες ηλικίες. Έτσι, υπάρχουν νεότερα παιδιά σε ανδρικά τμήματα, πολλά παραδείγματα. Πρέπει να είμαστε δάσκαλοι και παιδαγωγοί. Το δάσκαλος και παιδαγωγός υπάρχει κεφάλαιο μετά το οποίο θα το αναλύσουμε. Προχωράμε στη συνεχή αναζήτηση γνώσης. Όσο αφορά τη συνεχή αναζήτηση γνώσης, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Τώρα, εν έτη 2020, με ένα κουμπί πατάς βγαίνει το playbook του Σαν Αντώνιο Σπέρς και της Μπαρτσελόνα. Δεν χρειάζεται να μπορούμε να βρούμε πληροφορίες για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε. Υπάρχουν τα σεμινάρια τα οποία μπορούμε να παρακολουθήσουμε. Υπάρχουν οι δημόσιες σχέσεις και το έχω βάλει εδώ πέρα γιατί κάτι που έχω ζητήσει και εγώ και πολλοί προπονητές. Με σωστό, όμορφο τρόπο πάντα προσεγγίζουμε μεγαλύτερους προπονητές οι οποίοι σίγουρα, εάν υπάρχει σωστή προσέγγιση, μπορούν να σας επιτρέψουν να ταξιδέψετε να δείτε προπονήσεις. Και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές και με τον coach Πιτίνο, τον coach Πασκουάλ, τον coach Πεντουλάκη, τον coach Πρίφτη. Τους ευχαριστώ. Πολλοί προπονητές το έχουν κάνει αυτό. Φυσικά, όσο αφορά τον Παναθηναϊκό, με τη βοήθεια του Γιώργου του Βόβα, τον υπέρ ευχαριστώ όλα αυτά τα χρόνια που πάω στην ομάδα και παρακολουθώ. Δημόσιες σχέσεις είναι αυτό. Και κάποια στιγμή, δηλαδή. Και στην Αμερική είναι και διαφορετικό που θα φτάσω και εκεί πέρα. Όσο έχω ταξιδέψει και έχω δει το μικρό χρονικό διάστημα, άλλοι που έχουν ζήσει και εκεί το ξέρουν καλύτερα, βλέπω ότι είναι διαφορετική προσέγγιση. Δηλαδή, άμα ο Αμερικανός έχει μια τριβή με έναν Αμερικανό προπονητή, ειδικά στην Αμερική, λέω, και σε άλλες χώρες, αλλά είναι άλλη κουλτούρα στην Αμερική, μπορεί να βρεθείς και βοηθός στο NBA ή στη G League, γιατί έχουν καταλάβει ότι έχεις τις βάσεις ή το προφίλ. Να δουλέψει σε ένα μεγάλο οργανισμό, χωρίς να υπάρχει δεύτερη σκέψη ή να γίνονται διακρίσεις από που έρχεσαι και τι είσαι. Έτσι. Λοιπόν, προπονήσεις ομάδων είναι αυτό που ανέφερα μέσα από τις δημοσίες σχέσεις, ταξίδια, summer league κτλ. Δηλαδή να έχουν δυνατότητα, μακάρι να υπάρχει δυνατότητα ή αραιά και πού ή αν είναι κάποιος νεότερος, αν δεν ασφανταλάει τα λεφτά του εδώ και εκεί, ας κάνει οικονομίες και τα καλοκαίρια να ταξιδεύει. Υπάρχει το Summer League του NBA, που γύρω από το Summer League του NBA υπάρχουν εκατοντάδες ευκαιρίες. Σεμινάρι των προπονητών της Ομοσπονδίας του NBA, των προπονητών. Άλλες εκδηλώσεις όσο αφορά μικρότερα Summer Leagues και σεμινάρια. Εισηγούμε όποιος έχει τη δυνατότητα να το κυνηγήσει και εγώ, αν θέλει βοήθεια, εδώ είμαι να δώσω πληροφορία. Προχωράμε το ταπεινότητα και πνευματική δύναμη. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Τώρα δεν γίνεται κάποιος με ταπεινότητα. Υπάρχει και η έπαρση, υπάρχει και η απαξίωση, υπάρχει και το εγώ είμαι και κανένας άλλος, δυστυχώς. Αλλά πρέπει να υπάρχει κατανόηση γιατί και αυτοί οι άνθρωποι κάποια στιγμή αποκτάνε ταπεινότητα όταν βλέπουν την απόρριψη. Δηλαδή, ξεκινάμε το πρώτο που είναι αυτοκριτική και το μην κρίνεις. Τι εννοώ, δηλαδή να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Όταν ένα περιβάλλον, μια χώρα,
μια κοινότητα, μια ομάδα, βλέπει ότι υπάρχει τάση με το δάχτυλο να δείχνει ότι φταίει κάποιος άλλος για κάτι άλλο, δεν θα κάνουμε ποτέ αυτοκριτική. Έχω ακούσει κάποτε κάτι πολύ μεγάλο από ένα προπονητή, ότι δεν θυμάμαι, ήταν και προπονητής, αν σπαταλάμε τις ώρες της μέρας να κάνουμε αυτοκριτική και βελτιωνόμαστε, το κέρδος θα είναι δικό μας και δεν θα έχουμε χρόνο να κρίνουμε κάποιον άλλον. Είναι το πιο εύκολο να μιλάμε. Δηλαδή, έχουμε δει και πρόσφατα, τώρα βγαίνει ο καθένας και μιλάει και λέει ό,τι θέλει, δυστυχώς, να κρίνουμε και να λέμε διάφορα. Όχι, να κάνει ο προπονητής αυτοκριτική, να βελτιώσει ο ίδιος τον εαυτό του και να μην κρίνει κανένα άλλο, ο καθένας ας βελτιώσει τον εαυτό του. Όσον αφορά τον προπονητή, τουλάχιστον, για να μπορέσει να τον περάσει και στα παιδιά, επαγγελματίες ή ακαδημίες, είναι πολύ σημαντικό να κάνει την αυτοκριτική του. Λοιπόν, εμπιστοσύνη στον εαυτό μας και αυτοσεβασμός. Αν δεν έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και να έχω αυτοσεβασμό, δεν θα έχω την απαιτούμενη αυτοεπίθεση, έτσι ώστε να υποστηρίξω κανένα τμήμα, είτε λέγεται Μίνι, είτε λέγεται η Μπαρτσελόνη. Πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, να κλείνουμε τα αυτιά μας και να είμαστε δυνατοί. Αλλιώς θα πάμε να κάνουμε κάτι άλλο και να μην είμαστε προπονητές μπάσκετ. Χρειάζονται δυνατούς προπονητές μπάσκετ. Οι ομάδες και τα παιδιά ειδικά, για να δημιουργηθούν πνευματικά δυνατά σύνολα. Έτσι. Λοιπόν, δυνατός απέναντι στην κριτική. Τώρα αυτά είναι χιλιοεπομένα. Ίσως για κάποιον νεότερο προπονητή δεν είναι τόσο εύκολο όπως ήταν για όλους μας. Ενώ και εμείς νεότεροι, τώρα 23 χρόνια μετά, διαφορετικά το βλέπω από πριν 20 χρόνια, να μην ασχολείστε και να είστε δυνατοί απέναντι στην κριτική. Αν είναι καλοπροαίρετη φυσικά, που δεν είναι συνήθως, αλλά άμα είναι από κάποιους συναδέλφους, να καθίσετε, να το συζητήσετε, να αποδεχτείτε τα λάθη σας, αλλά να είστε δυνατοί απέναντι στην κριτική για να μπορείτε να αντέξετε και να έχετε διάρκεια σε αυτό το δύσκολο χώρο που έχουμε διαλέξει. Λοιπόν, αδιαφορία για την απαξίωση. Η απαξίωση υπάρχει παντού. Υπάρχει κόσμο στο περιθώριο, στη μιζέρια του, που θέλει αυτούς που είναι μπροστά να τους κατηγορήσει, να τους ρίξει κάτω, να τους απαξιώσει. Τα ξέρουν όλα κτλ. Αυτό θα τον αντιμετωπίζετε πάντα. Δεν είναι μόνο στο μπάσκετ, είναι και στη ζωή. Αδιαφορία για την απαξίωση. Σπαταλίστε το χρόνο, όπως είπα και πριν, σε ποιοτικά πράγματα, σε οικογένεια, σε άστε τα Facebook, σχόλια κτλ. Οικογένεια, φίλους, η δουλειά να βελτιωθείτε. Και αδιαφορήστε για την απαξίωση, εάν θέλετε να γίνετε καλοί προπονητές. Θα είστε πάντα αφανής ήρωας. Το επόμενο, αφανής ήρωας. Δεν είστε εσείς στο προσκήνιο, δεν είναι για εσάς αυτό που το επάγγελμα που διαλέξατε. Πρωταγωνιστές είναι οι αθλητές. Εσείς είστε αφανής ήρωας, βάλτε τον εαυτό σας πίσω και δεν χρειάζονται. Δεν είναι καλύμπηση, δεν είναι τένις, δεν είναι κατοστάρι και σπριντ. Αν θέλετε να πάτε σε αυτό το χώρο, να βγαίνετε μπροστά. Εδώ ο αφανής ήρωας είναι προπονητής μπάσκετ και γι' αυτό είναι και στο κεφάλαιο ταπεινότητα του αφανής ήρωας. Λοιπόν, ανοιχτός ανταλλαγή απόψεων. Αν είμαι ταπεινός, πάμε και ανοιχτός ανταλλαγή απόψεων από οποιονδήποτε. Παίχτες, ειδικά έμπειρους παίχτες, εγώ έχω μάθει πάρα πολλά, ειδικά και σε αποφάσεις εν ώρα αγώνα. Οποιονδήποτε παράγονται, συζητήστε. Τον περιπτερά λένε, μπορεί να ακούσει κάτι και να. Πα πει να προβληματιστεί, να πει: όπα, αυτό είχε δίκιο. Δεν ξέρει πώ βλέπει ο καθένα. Δηλαδή, είναι καλύτερο να ακούμε όλε τι απόψει, άσχετα με την αντίδρασή μα και να τι επεξεργαζόμαστε. Λοιπόν, πάθο και αγάπη για τον μπάσκετ. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν μην ασχοληθείτε. Αν κάποια στιγμή δεν θέλω να το κάνω, μα μου κτλ., να φύγετε. Γιατί θα κάνετε κακό και στον εαυτό σα και στο άθλημα. Με αυτόν τον τρόπο θα υπάρχει και ενθουσιασμό, αν υπάρχει πάθο και αγάπη για τον μπάσκετ. Η μεταδοτικότητα του ενθουσιασμού και του πάθους σας. Με αυτόν τον τρόπο θα έχετε διάρκεια, κατά τη γνώμη μου, και θα είστε αποδεχτοί. Θα υπάρχει αποδοχή από τα νέα παιδιά που θα το βλέπουν, θα τους εμπνέει δηλαδή. Και με αυτόν τον τρόπο θεωρώ ότι μένουμε στο χώρο χρόνια και καταφέρνουμε ο καθένας με τις δυνάμεις του να πετύχει κάτι όσο αφορά μετάδοση γνώσεων, στήσιμο καλής ομάδας, μια πορεία προπονητική κτλ. Προχωράω. Αντώνη, να μου λες αν γυρνάνε οι κάρτες, όπως έχω πει, για να ξέρω αν δεν κουράζω τον κόσμο και μιλάω για άλλα θέματα. Αναζήτηση του προπονητικού στυλ με βάση το χαρακτήρα μας. Πώς θα θέλαμε να αγωνίζονται οι ομάδες μας σε άμυνα και επίθεση και δημιουργία κουλτούρας και σωστή νοοτροπίας. Αυτές είναι κάποιες άλλες προϋποθέσεις. Μπαίνουμε σε ένα άλλο επίπεδο.
Ξεκινώντας από την αναζήτηση του προπονητικού στυλ με βάση το χαρακτήρα μας, να εξηγήσω πριν ξεκινήσω ότι ο καθένας έχει το χαρακτήρα του. Άλλος είναι πιο ενθουσιώδης, πιο νευρικός, πιο εκδηλωτικός, να έλεγα περισσότερο, πιο απαιτητικός. Άλλος είναι πιο ήρεμος, δηλαδή μπορούμε να πούμε πολλά παραδείγματα. Δηλαδή, τώρα βλέπουμε είναι και το Last Dance της μόδας. Ο Phil Jackson είχε εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Από τους πιο επιτυχημένους προπονητές, ίσως ο πιο επιτυχημένος στο NBA. Ο Pat Riley διαφορετική, ο Μπράντοβιτς στην Ευρώπη διαφορετική, που είναι άλλη κουλτούρα. Εξαρτάται ποιο είναι το προπονητικό στυλ για να μπορέσει να συνάδει με τον τρόπο που θα διδάξετε το παιχνίδι. Το προπονητικό στυλ, για να διευκρινίζω, αυτό εννοώ. Οπότε ξεκινάω και λέω: είτε συναισθηματικοί είμαστε, είτε ήρεμοι δύναμοι, όπως προανέφερα, πρέπει να έχουμε την ικανότητα να παρακινούμε τους αθλητές μας και να τους εμπνέουμε καθημερινά. Δηλαδή, δεν πρέπει το στυλ που θα επιλέξουμε να επηρεάζει το να μπορούμε να είμαστε μεταδοτικοί, να έχουμε μεθοδολογία, να προσαρμοζόμαστε. Που θα τη δούμε την προσαρμογή και παρακάτω. Δεν επηρεάζει το προπονητικό στυλ και η φύση μας σαν άνθρωπο το πώς θα παρακινήσουμε και να εμπνεύσουμε τους αθλητές. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό. Και αν υπάρχει κάποια ερώτηση, να την ακούσω για να διευκρινίσω, αν δεν είναι κατανοητό. Λοιπόν, να δείχνουμε ενδιαφέρον για το κάθε αθλητή ξεχωριστά και να είμαστε δίκαιοι αλλά και απαιτητικοί. Αυτό το έβαλα γιατί τα πρώτα χρόνια εγώ, λόγω του ότι είναι και η δικιά μου φύση πιο εκδηλωτικός, αν θέλετε, στο βωμό της απόστασης από τους παίκτες, έδειχνα μεν ενδιαφέρον σε meetings. Αυτό εξελίχθηκε φυσικά, δεν είναι προς παλαιότερα, αλλά δεν υπήρχε το ενδιαφέρον που θα έπρεπε να δείχνω. Οι εποχές άλλαξαν, όλα είναι πιο εύκολα τώρα. Η νέα γενιά, υπάρχει μια νέα γενιά και νέα κουλτούρα. Έτσι. Άλλο η συγκέντρωση που έδειχναν οι παλαιότεροι παίκτες που δεν μπορούσαν να έχουν. Δηλαδή τώρα έχει πειράσει και τη μνήμη η νέα κουλτούρα και η νέα εποχή. Για να εξηγήσω. Δηλαδή, εδώ τώρα είχα ακούσει και προχθές κάτι πολύ όμορφο, ότι δεν χρειάζεται πλέον να θυμόμαστε και πολλά. Πατάμε το κουμπί και παλαιότερα τηλεφωνούσαμε, ξέραμε 20 τηλέφωνα απ' έξω. Τώρα είναι στο κινητό. Οπότε και στο βίντεο και στην ύλη, στον όγκο της ύλης, στους νέους αθλητές, δεν ήταν το ίδιο να συγκεντρωθούν, πρέπει να προσαρμοστούν. Άρα πρέπει να δείξουμε ενδιαφέρον, ξεχωριστά από τον καθένα, να είμαστε δίκαιοι, να τους κερδίσουμε, μην προσποιείστε, γιατί θα το καταλάβουν οι παίκτες πρώτοι, αλλά ταυτόχρονα να είμαστε απαιτητικοί. Τότε ο παίκτης θα ακούσει. Αλλά πρέπει να τον κερδίσω. Πρέπει να βρω τρόπο να τον κερδίσω, χωρίς να τον παρακάνω. Δηλαδή πρέπει να τον μιλάω κάθε μέρα. Και υπάρχει και ένα όριο. Οι εποχές άλλαξαν, όπως έχω πει, όλα είναι πιο εύκολα. Υπάρχει νέα γενιά και νέα κουλτούρα. Πρέπει να βρούμε τρόπους να τους κρατήσουμε alert. Προχωράω με τον τρόπο μας η ομάδα να έχει πάντοτε αγωνιστική και εξωαγωνιστική πειθαρχία, ανεξάρτητα με τον τρόπο που θα τους προσεγγίσουμε. Δηλαδή, αυτό που έχω πει και παραπάνω. Άμα θα επιλέξουμε έναν τρόπο, δεν σημαίνει ότι αν είναι κάποιος που είναι πιο ήρεμος, δηλαδή όπως είχε αφήσει ο Phil Jackson, π.χ. τον Ρότμαν, όσοι το έχουν δει, να πάει στο Las Vegas αντί 48 ώρες, άλλος έκανε 5 μέρες, θα επηρεάζει την ομάδα. Λέω τώρα ένα παράδειγμα, τώρα ακραίο. Πρέπει, όποιο τρόπο και να διαλέγουμε, να είμαστε αποτελεσματικοί στο να υπάρχει πειθαρχία στην ομάδα και εντός και εκτός γήπεδου. Λοιπόν, πώς θα θέλαμε να αγωνίζονται οι ομάδες μας σε άμυνα και επίθεση. Ο κάθε προπονητής, πάλι με βάση το χαρακτήρα του και το στυλ που επιλέγει, τον εκφράζει κάτι. Δηλαδή, στην επίθεση υπάρχει το up-tempo, υπάρχει το half-court και το set game, που δεν σημαίνει ότι δεν συνδυάζονται. Απλά τα ποσοστά ίσως είναι περισσότερο στο ένα ή στο άλλο, αν ζούμε στην εποχή που είναι όλα γρήγορα. Του τριπώντου, του up-tempo, του transition, των 8 δευτερολέπτων τρέχουν ομάδες που δεν μπορούν να τρέξουν τέτοιο, αλλά τρέχουν. Γιατί είναι της εποχής, δηλαδή εκεί κάπου έχει χαθεί μπάλα και πρέπει να καταλήγει ο καθένας το τι μπορεί να κάνει η ομάδα του. Άρα υπάρχει η ομάδα που θα έχει ball movement, όπως το Γκότ Μπαρτζόκα, που θα έχει πολύ ball movement και θα είναι αποτελεσματικό, που όσοι παρακολουθούν και με λεπτομέρειες οι προπονητές, ή του Άιζο, του coach Δέδα, που εκτιμώ πάρα πολύ και έχει εξηγήσει προχθές το δικό του σεμινάριο, τον τρόπο που η ομάδα του επιτίθεται, που έχει πιο πολύ Άιζο, θα επιτεθεί στον αδύναμο παίκτη ή θα δημιουργήσει καταστάσεις για να είναι εύκολο για τους παίκτες οι οποίοι είναι δημιουργοί, επιτίθονται κάθετα εξού και χτίζει την ομάδα του με πολλούς σουτέ. Και μετά είναι και ειδικές καταστάσεις, τι μας αρέσει περισσότερο, το elevator, το pick and roll και πώς παιχνίδι περισσότερο έχουμε, πώς παίχτη. Τα διαμάντια, τα zipper,
ένα συνδυασμό. Εξαρτάται τι υποστηρίζουμε και τι μας αρέσει περισσότερο και είναι αποτελεσματικό. Όσο αφορά την άμυνα, υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Θέλουμε να πιέσουμε την μπάλα, ball pressure. Να βγούμε ψηλά, να έχουμε ball pressure. Είμαστε deny ή pack-in προπονητής. Στο μισό γήπεδο, άμυνα, κάποιες μορφές ζώνες, εξαλείπτονται ζώνες, αλλά πάντα για μένα θα υπάρχουν, ειδικά για πιο αδύνατες ομάδες, πρέπει να παίζεις και με τον αντίπολο. Ή match-up ζώνη, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί και χρησιμοποιείται. Λοιπόν, αυτά όσο αφορά κάποια παραδείγματα, το πώς θέλουμε να αγωνίζονται οι ομάδες μας και πώς μπορούμε να επιλέξουμε. Το αγωνιστικό στυλ να συμβαδίζει με τα χαρακτηριστικά των παιχτών, πολύ σημαντικό. Θα πρέπει να είναι απλό και αποτελεσματικό, να έχει λογική για να μας εμπιστευτούν οι αθλητές μας και να το υποστηρίξουν. Δεν μπορούμε να ξυπνήσουμε μια μέρα και να πάμε να τρέχουμε διάφορα στυλ, να μην έχει τέλος πάντων στα φιλικά αποτέλεσμα, να μην έχει λογική, να βγαίνει δηλαδή ο σουτέρ να είναι screener συνεχώς και να είναι face-up κακό σουτέρ, δηλαδή μην, πρέπει να το ψάξουμε, να υποστηρίζουμε κάτι που έχει λογική, έτσι ώστε τα παιδιά του buy-in, που λέγεται οι Αμερικανοί, κάποια στιγμή, αυτό μπορεί να γίνει, δηλαδή πώς θα τους πείσετε. Γι' αυτό υπάρχει και το βίντεο. Υπάρχει το post-game analysis, υπάρχουν μικρά βιντεάκια ατομικά για τους παίκτες, της ομάδος. Κοιτάξτε, παιδιά, τα ελεύθερα σουτ βγήκανε, θα τα βάλουμε. Είμαστε βαρετοί από την προετοιμασία, βαριά πόδια την προετοιμασία. Έχουμε εδώ παιδιά σκοράρουμε και ούτω καθεξής. Έχουμε στις αλλαγές, μπορούμε να το υποστηρίξουμε ή στο πάτη. Δημιουργία κουλτούρας και σωστής νοοτροπίας. Το να δημιουργήσουμε κουλτούρα, εντάξει, δεν ακούγεται στα ελληνικά τόσο όσο είναι και στην αγγλική, αλλά είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο γιατί να μπορέσει ένας προπονητής σε μια μικρή κοινότητα όπως είναι η ομάδα και γύρω από την ομάδα και έξω να υπάρχει η σωστή κουλτούρα που μπορεί και να μην συνάδει με την έξω ζωή. Έτσι. Δηλαδή, σίγουρα δεν συνάδει με την έξω ζωή. Δεν υπάρχει ούτε στρατιωτικό καθεστώς έξω, ούτε η ίδια πειθαρχία με την ομάδα. Δημιουργία κουλτούρας και σωστής νοοτροπίας. Ξεκινάω και λέω ότι να βοηθήσω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να παρέχουμε το ιδανικό περιβάλλον στους παίκτες. Πρέπει να είναι στο γήπεδο τα πάντα στην ευδέλεια, να υπάρχουν όσο μπορούμε και δεν μ' αρέσει η μιζέρια του άμα δεν έχει τη δυνατότητα κάποιος προπονητής σε ένα σύλλογο ο οποίος δεν παρέχει όσα παρέχει ο Παναθηναϊκός ή όσα παρέχει ξέρω, η Ρεάλ Μαδρίτης. Να βρούμε τρόπους, παιδιά. Εγώ θυμάμαι με τους συναδέλφους, τους προπονητές και να έχω δει και από και ως μικρότερος προπονητής και άλλους προπονητές, μεγαλύτερος από μένα στη Θεσσαλονίκη που ήμουν, να βρίσκουν τρόπους σε ανοιχτά γήπεδα, να δημιουργούν συνθήκες, να δημιουργούν κόνους, να δημιουργούν τα πάντα. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε περιβάλλον ιδανικό για τον παίκτη να προπονηθεί και να είναι στην ομάδα, μπορούμε να το κάνουμε. Άρα, πρώτα δημιουργούμε ιδανικό περιβάλλον για να μπορεί ο παίκτης να μπει μέσα και να θυμάται ότι έχω τα πάντα. Πρέπει τώρα και εγώ να είμαι αφοσιωμένος στην ομάδα. Αυτό εξαρτάται φυσικά και με την βοήθεια της διοίκησης. Η πειθαρχία που πρέπει να υπάρχει για να μπορέσει να δημιουργεί κουλτούρα σωστή και σωστή νοοτροπία έχει να κάνει με το πώς τα ταξίδια. Δηλαδή, θα πάμε στα ταξίδια σαν ομάδα ή θα μας έρθει ο καθένας για να φοράμε ροζ, κόκκινα, γαλάζια, καπέλα. Είναι κάτι που είμαι και κενευριστικός, αλλά θεωρώ ότι όσοι έχουν συνέπεια σε αυτό καταλαβαίνουν. Και αν ακούνε και παίχτες μου τώρα που ξέρουν, ότι έχει σημασία. Η κάθε λεπτομέρεια παίζει ρόλο. Πάμε ταξίδι, πρέπει να ντυθούμε όμορφα. Οι προπονητές το ίδιο, οι παίχτες το ίδιο. Μυρίζουμε ομάδα, δείχνουμε ομάδα, νιώθουμε και καλά έτσι σαν ομάδα. Στις προπονήσεις να υπάρχει πειθαρχία. Ξεκινάμε την προπόνηση, ξεκινάμε. Δεν περιμένουμε τον οποιοδήποτε. Δεν υπάρχουν διακρίσεις, ο superstar κτλ. Αν θέλουμε να έχουμε πειθαρχία, αλλιώς θα χάσουμε την μπάλα στο τέλος. Όπως και στους αγώνες. Υπάρχει πειθαρχία. Βγαίνει η ομάδα να κάνει διάσταμα. Είναι μέσα στο game plan όλη την ώρα τους. Και τέταρτο τους θέλουμε μέσα να μπουν. Αυτά είναι σημαντικά από μικρή ηλικία. Ένα άλλο κεφάλαιο τεράστιο το οποίο πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση είναι η ορολογία, το terminology που λένε. Σε άμυνα και επίθεση, και όχι μόνο, για να μπορεί η ομάδα να έχει κώδικα επικοινωνίας. Αν δεν έχουμε κώδικα επικοινωνίας, δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Στην επίθεση, γιατί εντάξει, είναι τα play calls. Κάποιοι το ξέρουν μέχρι εκεί. Είναι όμως και άλλα. Είναι και σημεία του γηπέδου. Είναι το pinch post, είναι το mid post, είναι το low eye στην άμυνα. Κάποια terminology, το red, το blue για μας σημαίνει κάτι άλλο. Π.χ. στον Πανιόνιο ή στην Εθνική. Για το Παναθηναϊκό σημαίνει κάτι άλλο. Είναι το green κτλ. Δηλαδή κάθε κατάσταση πρέπει να την ονοματίζουμε έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε δικιά μας γλώσσα.
Έτσι μπορεί και η ομάδα να έχει σωστή επικοινωνία, γιατί παίζουμε σε υψηλούς σφιγμούς και με κόσμο. Δεν ξέρουμε τώρα όσοι έχουν κόσμο, όσοι είχαν τέλος πάντων μέχρι τώρα, και σίγουρα κάποια παιχνίδια θα υπάρχει περισσότερο, για να μπορεί να υπάρχει επικοινωνία μέσα στη χρονιά, στις προπονήσεις και στους αγώνες, να μπορεί η ομάδα να καταλαβαίνει τι γίνεται, να ξέρουμε ότι η ομάδα μας έχει την ίδια γλώσσα. Αυτό πρέπει είναι κάτι που θέλει δουλειά. Κάποιος δεν θα το κάνει. Δηλαδή θα σπαταλήσετε χρόνο. Θα πάτε να φωνάζει ο άλλος blue και θα λέει ο άλλος under. Ξέρω εγώ ότι πρέπει να σταματήσει, να επιμένει. Αν δεν επιμένει και λέει καθένας ό,τι θέλει, δεν θα υπάρχει ομάδα. Έμφαση στη λεπτομέρεια και συνήθειες. Την έμφαση στη λεπτομέρεια πρέπει να τη βάζει ο προπονητής πάντα, χωρίς να το παρακάνουμε. Είναι στιγμές που πρέπει να τα αφήνουμε και να το δείχνουμε μετά στο βίντεο. Και οι συνήθειες είναι, π.χ. να δώσω παραδείγματα για να βοηθήσω. Ένα drill το οποίο θα ονομάσουμε, ας πούμε, που έχουμε ένα παράδειγμα, 4-out, και θα πρέπει οι παίκτες να πάνε να ξέρουν τι είναι το 4-out, να ξεκινήσουν το drill μετά το σφύριγμα και να το εκτελέσουν. Οι συνήθειες, το πώς εκτελούμε κάποια drills. Πρέπει να δίνουμε έμφαση στη λεπτομέρεια, πώς το θέλουμε, ειδικά την περίοδο που δίνουμε πιο πολλές πληροφορίες, να δώσουμε έμφαση στη λεπτομέρεια, έτσι ώστε να μπορούμε να εξελίσσουμε και συνήθειες που θα κάνουν καλό στην ομάδα στην πορεία. Μόνο έτσι θα χτίσουμε την ομάδα και μόνο έτσι ένας σωστός προπονητής λειτουργεί. Σεβασμός σε όλα τα μέλη της ομάδας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν γίνεται να επιλέγουμε ποιο σεβόμαστε, είτε εμείς οι προπονητές στους παίκτες, είτε οι παίκτες στους προπονητές, τη διοίκηση, φροντιστές, γυμναστές. Κανένας δεν είναι δούλος κανενός. Πρέπει να είμαστε σοβαροί. Και αυτό πρέπει να το παρατηρούμε οι προπονητές για να το διορθώνουμε. Πώς επικοινωνεί η ομάδα. Χτίζουμε χαρακτήρα, νοοτροπία, νικητή και ταυτότητα σαν ομάδα. Αυτό είναι σημαντικό. Με αυτά όλα που προείπα, πιστεύω ότι μπορούμε να χτίσουμε χαρακτήρα και νοοτροπία, νικητή μέσα από αυτό και να αποκτήσουμε μια ταυτότητα σαν ομάδα. Προχωράω. Αντώνη, προχωράει η κάρτα. Απλά να μου λες για να ξέρω. Είτε ένα μήνυμα, να δω ότι προχωράμε κανονικά, γιατί δεν το γνωρίζω. Πάμε στις επόμενες προϋποθέσεις. Αν με ακούς, προχωράνε κανονικά οι κάρτες. Υπάρχει και μια ερώτηση, δεν ξέρω αν θέλεις να γυρίσεις. Ναι, γιατί έχω κουράσει λίγο το νιώθω να ακούσουμε ερώτηση, ναι. Ο Δημήτρης ο Καρπέτας ρωτάει, το ΤΕΦΑ που είναι 4 χρόνια με μια σχολή κάποιων μηνών είναι το ίδιο, ποια είναι η άποψή σου? Δεν την κατάλαβα την ερώτηση. Αν είναι το ίδιο με τι, με τη σχολή, με τις σχολές? Το ΤΕΦΑ με τη σχολή των προπονητών, θεωρώ. Κοίταξε, είναι μια μεγάλη συζήτηση και παλαιότερα είχαμε και την προκατάληψη ότι οι σχολές προπονητών και τα ΤΕΦΑ με την ειδικότητα δεν είναι το ίδιο. Εγώ διαφωνώ, αν και είμαι τον ΤΕΦΑ, αν και έχω ειδικότητα καλαθοσφαίρισης, καμία σχέση. Υπάρχουν άπειροι προπονητές σχολών καλαθοσφαίρισης παγκοσμίως που έχουν γίνει μεγάλοι προπονητές. Δεν διαχωρίζεται. Σίγουρα είναι τμήμα επιστήμης, φυσικής αγωγής και αθλητισμού σε αναγνωρισμένα πανεπιστήμια, άλλο πανεπιστήμια και κοινώσεις σίγουρα. Αλλά επειδή μιλάμε μόνο για την ειδικότητα του μπάσκετ, που πρέπει να έχει μια βάση παιδαγωγικής και ψυχολογίας σίγουρα, και κινητικής μάθησης και πρώτων βοηθειών, αθλητιατρικής κτλ. Ο προπονητής που θέλει να καλύψει αυτά μέσα από τη σχολή, που είναι πιο μικρής διάρκειας, σίγουρα αν έχει δίψα για μάθηση, όπως έχω πει και πριν, μπορεί να καλύψει το χαμένο έδαφος και να φτάσει στο επίπεδο που πρέπει. Και λέω και πάλι ότι δεν πρέπει να τα διαχωρίζουμε, ο καθένας κάνει τη δικιά του προσπάθεια και μπορεί κάποιος να είναι τελειώσει όπως γιατρός, δικηγόρος, να έχει τη μόρφωσή του και να κάνει τη σχολή προπονητών. Ελπίζω να τον κάλυψα τον συνάδελφο. Ωραία, συνέχιζε. Προχωράμε. Να είσαι πάντοτε οργανωμένος. Να έχεις ευελιξία σε θέματα επικοινωνίας, προπονήσεων και αγώνα. Να είσαι πάντοτε ο εαυτός σου, πολύ σημαντικό. Και προσαρμοστικότητα που θα το δούμε και παρακάτω. Να είσαι πάντοτε οργανωμένος, να έχεις συγκεκριμένο πλάνο και στόχο για το τι θέλεις να κάνεις σε κάθε προπόνηση και αγώνα. Εννοούμε ότι δεν μπορούμε να ξυπνήσουμε μια μέρα και να πούμε ότι στην προπόνηση σήμερα θα κάνουμε κάτι το οποίο έχω στο μυαλό μου. Όχι. Θα καθίσω, θα τα μετρήσω όλα. Αν υπάρχει δυνατότητα να κάτι το οποίο κάνω αρκετά και αρκετοί συναδέλφοι από ό,τι ξέρω, να παίρνουμε και το βίντεο της προπονήσης για να βλέπουμε και τη γλώσσα του σώματος των παιχτών, τη λειτουργία της ομάδας, των προπονητών, έτσι ώστε να βελτιώνεται και η προπόνηση, να το κάνουμε, αλλά πρέπει να υπάρχει ένα πλάνο.
Έχει αναλύσει και ο coach Φραγκιά σε προηγούμενα σεμινάρια και ο coach Ζούρα, αν δεν κάνω λάθος, τι είναι μια προπόνηση με δύο φορές την εβδομάδα αγώνα ή ένα, ποιο είναι το σωστό πλάνο. Οπότε μπορείτε να πάτε εκεί και να τα δείτε, αν δεν το είδατε. Όπως και στον αγώνα, το game plan το γνωστό, το οποίο δεν μπορούμε, δεν νοείται να παρουσιαστούμε χωρίς πλάνο σε ένα αγώνα. Το οποίο φυσικά θα πρέπει να υπάρχουν και ευελιξία που είναι το παρακάτω. Για κάθε αθλητή πρέπει να έχουμε πλάνο το πώς θα τον προσεγγίσουμε με βάση το χαρακτήρα του. Αυτό είναι σημαντικό. Δεν μπορούμε να μιλάμε σε όλους το ίδιο. Πώς θα τον βελτιώσουμε μέσα στη σεζόν, αλλά και πώς θα τον διευκολύνουμε από τη φιλοσοφία της ομάδας να νιώσει αλλά και να είναι χρήσιμος. Το πώς θα προσεγγίσω κάποιον δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή, παλαιότερα το λέω και για μένα. Δηλαδή, ίσως υπήρχε έτσι μια. Τα πρώτα χρόνια μια δικτατορία που βοήθαγε τότε. Έχουν αλλάξει οι εποχές. Αλλά ήταν κάτι που δεν μπορούσαν να εκδηλωθούν μετά και είχα αντιληφθεί στην πορεία αλλάζοντας κι εγώ σαν άνθρωπος. Γιατί μέσα από τη διαδικασία αλλάζουμε όλοι. Να προσεγγίσεις κάποιον διαφορετικά με βάση τον χαρακτήρα του και να τον βελτιώσεις γενικά μέσα στη σεζόν και σαν παίχτη. Ατομικές προπονήσεις. 5 λεπτά, 3 λεπτά, 10 λεπτά πριν μετά την προπόνηση. Έχει μια δυναμία ο παίκτης, το μιλάς μαζί, το βλέπεις στο βιντεάκι. Πάμε στο γήπεδο με τους συνεργάτες, τους προπονητές. Πάμε να βελτιώσουμε την αδυναμία σου. Το νιώθει ο παίκτης, ανεβαίνει ψυχολογικά. Και επίσης, πώς να το διευκολύνουμε μέσα από τη φιλοσοφία της ομάδας να νιώσει αλλά και να είναι χρήσιμο. Δεν μπορούμε κάποιον που είναι καλό στο isolation να τον έχουμε spot shooter. Δεν μπορούμε το spot shooter να τον έχουμε με την μπάλα στα χέρια να παίζει πιο ρόλο. Παράδειγμα λέω τώρα. Να έχουμε ευελιξία σε θέματα επικοινωνία προπονήσεων και αγώνα. Δηλαδή, είναι σημαντικό να δούμε κώδικα επικοινωνία με την εκάστοτε διοίκηση, δεν λέω για την ομάδα τώρα, που έλεγα πριν, τους διαιτητές, τους γονείς, τους αθλητές και τους φιλάθλους. Δηλαδή, πρέπει να μπορούμε τη διοίκηση να επικοινωνούμε. Σίγουρα θα υπάρχει μια απόσταση και είναι σημαντικό γιατί έχουμε ζήσει διάφοροι πολλά στις νίκες και τα λοιπά και στις ήττες, χωρίς να θέλω να αδικήσω κάποιον. Ένας GM που πρέπει να υπάρχει, να είναι ο κρίκος μεταξύ διοίκησης και προπονητή. Διαιτητές. Δεν υπάρχουν διαιτητές που θέλουν συγκεκριμένη τακτική. Υπάρχουν και διαιτητές που, άμα τους ρίξει μια ματιά, θα φάσει τεχνική ποινή. Όπως κάνουν αυτοί το παιχνίδι τους, πρέπει να το κάνουμε και εμείς οι προπονητές. Αλλά στο τέλος πιστεύω ότι αν υπάρχει αλληλοσεβασμός, θα αντιληφθεί την ένταση του προπονητή ο διαιτητής. Και θα το. Ένα παράδειγμα τώρα, θα πω τα πρώτα παραδείγματα, τα πρώτα μου χρόνια που ήμουν και εγώ κακό στο body language, αλλά με τα χρόνια βελτιώθηκε. Πρόσφατα σε ένα αγώνα με την ΑΕΚ που κατεβήκαμε μισή ομάδα, ήταν να χάσουμε 20-30 πόντους. Αλλά παραδόξως και μπράβο στα παιδιά, παλέψαμε και το πήγαμε παράτες, χάσαμε στο σούτ. Η κυρία Τσαρούχα, την οποία χτυπώ πάρα πολύ, είχαμε μια ένταση σε δύο φάσεις του αγώνα. Στην πορεία είχαμε μια καλή συζήτηση σε κάτι βολές εκεί σε νεκροχρόνο. Και στο τέλος του αγώνα, όταν έκανα χειραψία, μου είπε μπράβο, κουτς, εννοώντας μπράβο για την προσπάθεια, το εκτίμησε, είπα ευχαριστώ. Πρέπει να υπάρχει αλληλοσεβασμός όσο και να είμαστε σε ένταση και με τους διαιτητές. Με τους γονείς, κάτι το οποίο θα αναλύσουμε μετά στον προπονητή των αναπτυξιακών ηλικιών, τους αθλητές μας, το οποίο είχαμε παραπάνω, και τους φιλάθλους. Πρέπει να τους έχετε κοντά. Υπάρχουν διαφορετικές κατηγορίες άνθρωποι στους φιλάθλους. Αγαπάνε την ομάδα, θα σας κράξουν, θα πούνε διάφορα. Αλλά όταν είστε κοντά, πρέπει να τους δώσετε σημασία, να κάνετε μια κουβέντα, να τους κερδίσετε, για να μπορεί και η χρονιά σας να πάει καλά. Δηλαδή, και στη Μικρή Μέση Ανατολή και στην Αφρική που ήμουν, που είναι άλλη κουλτούρα, άλλη νοοτροπία, άλλες συμπεριφορές, και στην Ευρώπη, Κύπρο, Ελλάδα, άλλος ο τρόπος, προσπαθούσα πάντα να βρω αυτούς που ήταν κοντά στην ομάδα, ένα κωδικά επικοινωνίας και με τους φιλάθλους, για να καταλαβαίνω γιατί γίνεται μέσα στην ομάδα, χωρίς να το παρακάνουμε πάντα. Στον αγώνα να έχεις πάντα plan B, plan C, plan D. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για τα πάντα. Να είναι και προπονημένο όσο γίνεται. Ή κάποια πληροφορία η οποία θα είναι απλή για να μπορεί η ομάδα να την εκτελέσει κάτι το οποίο έχει κάνει και στην προπόνηση. Γιατί ειδικά σε χώρες σαν την Ελλάδα, που το μπασκετικό IQ είναι ψηλό των προπονητών και η τακτική, συγκατητακτική είναι κορυφαίη, υπάρχει αυτή. Το διάβασμα αυτό, το παιχνίδι, που θα πρέπει κατά τη διάρκεια του αγώνα να έχει και plan B, plan C, plan D. Στις προπονήσεις αντιλαμβάνεσαι πότε θα πρέπει να αλλάξει το πλάνο και να μην διστάζει. Τι εννοώ. Πάρα πολλές προπονήσεις και οι πιο μεγάλοι, οι πιο έμπειροι προπονητές και νεότεροι μπορεί, εκβιάζουμε το πλάνο και είναι κάτι το οποίο δεν βοηθάει. Κάποιες φορές πρέπει να σταματήσει την προπόνηση, σουτάρετε παιδιά και φύγετε. Τέλος. Έχει συμβεί αυτό. Δεν είναι. Ήρθε η ομάδα διαφορετική, είναι 3-4 παίκτες που δεν είναι καλά, είναι πιεσμένοι πολύ, δεν πρέπει να εκβιάζουμε καταστάσεις και να χτυπιόμαστε κτλ.
πρέπει να κάποιες φορές να προσαρμοζόμαστε, να αλλάζουμε το πλάνο, βάζουμε κάτι απλό, σταματάμε, βάζουμε ένα παιχνίδι, ενθουσιάζονται, επανέρχονται βολές, έρχεται το χαμόγελο, μπαίνουν ξανά μια άλλη διάθεση ή σταματάνε την προπόνηση και φύγεται. Να έρθουν την επόμενη μέρα ότι τους έδωσες και κάτι και την επόμενη μέρα να ξέρεις ότι κύριε θα σε έδωσα κάτι, αλλά είτε ρε πόνι, είτε σταματήσαμε την προπόνηση, δεν νιώθατε καλά, ελάτε σήμερα πριν την προπόνηση, προσπαθήστε να είστε σοβαροί μέχρι τέλους. Αυτά χρειάζονται. Λοιπόν, να είσαι πάντοτε αυτός. Μην προσπαθείς ποτέ να είσαι κάποιος άλλος. Μην μιμήσει κανένα. Τα πρώτα χρόνια της προπονητικής μας καριέρας όλοι προσπαθούμε να δούμε παλαιότερα. Ο Ιωαννίδης, ο Μάλκοβιτς, ο Μπράντοβιτς, ο οποιοσδήποτε. Δεν πρέπει να μιμόμαστε κανένα. Ο εαυτός μας να είμαστε. Αυτό που λέει η καρδιά μας, το μυαλό μας, η γνώση μας. Αυτό να κάνουμε. Να κάνουμε τα λάθη μας, να τσαλακωθούμε για να βελτιωθούμε μέσα από τα δικά μας λάθη και όχι γιατί προσπαθούμε να είμαστε κάποιος άλλος. Είναι σημαντικό. Ο χαρακτήρας σου θα δημιουργηθεί μέσα από εμπειρίες και βιώματα στο πέρασμα των χρόνων. Το να παραμείνεις αυθεντικός προσδιορίζει και το στίγμα που θα αφήσεις στις ομάδες σου, αλλά και το ποιος είσαι. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, όπως έχω πει πριν, ο χαρακτήρας να έχει εξελίσσεται, βελτιώνεται και το να είμαστε αυθεντικοί, πιστεύω είναι κάτι το οποίο... Και διαφωνίες να υπάρχουν στην ομάδα, το αντιλαμβάνεται και ο αθλητής ή και η πιο δυνατή προσωπικότητα αθλητή και στο τέλος μπορεί να τον κερδίσεις. Μεγαλώνοντας, θα πει ο προπονητής μου ήταν ντόπρος, που δεν μπορείς να πατήσεις το κουμπί και να είσαι ντόπρος. Θα δουλέψεις τον εαυτό σου έτσι. Δηλαδή, πρέπει να σπαταλάμε και ενέργεια να βελτιώνουμε τον εαυτό μας όταν καταλαβαίνουμε. Ή δεν μας το λέει κάποιος και το περιβάλλον μας θεωρεί ότι ναι, εμείς είμαστε οι καλύτεροι. Πιστεύουμε μέχρι τα 50 είμαστε οι καλύτεροι. Όχι. Για να μπορώ να επηρεάσω μια ομάδα, πρέπει να είμαι αυθεντικός και να μπορούμε να αφήσουμε το στίγμα μας κάτι το οποίο θα μείνει και θα περάσει πιθανόν και σε κάποιους παίκτες το να είναι αυθεντικοί και στη ζωή τους, που είναι το πιο σημαντικό. Οπότε κάνουμε και κοινωνικό έργο, που κάνουμε έτσι και αλλιώς κοινωνικό έργο. Προσαρμοστικότητα. Πάντοτε να προσαρμόζεσαι στις τάσεις της εποχής, πολύ σημαντικό, και την εξέλιξη του αθλήματος χωρίς να αλλοιώνεις τη φιλοσοφία σου, τις αρχές σου και το χαρακτήρα σου. Δεν μπορούμε ξαφνικά εκεί που είχαμε αγωνιστικά, μιλάω τώρα, μία αρχή στο να πάει μπάλα μέσα ή να έχουμε mid-range jumper ή να παίξουμε κάποια άμυνα με shadow drop, flat ή αλλαγές, να κάνουμε το αντίθετο επειδή είναι η τάση της εποχής. Όχι. Εμείς αυτό που υποστηρίζαμε, απλά βάζουμε μικρές πινελιές και συνεχίζουμε γιατί το έχουμε κάνει βίωμα. Συνεχίζουμε να το υποστηρίζουμε, προσαρμοζόμαστε στις τάσεις της εποχής, γιατί αυτό που παίζει και ο αντίπαλος θα πρέπει κάποια στιγμή να αντιμετωπίσουμε. Άρα πρέπει να το παίξουμε και εμείς. Προσαρμοστικότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό σε πολλές πτυχές της προπονητικής. Χωράω τώρα σε ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο είναι χτίζοντας βήμα-βήμα μια ανταγωνιστική ομάδα και υγιή ομάδα. Η ανταγωνιστική και υγιή ομάδα έχει μπει δύο φορές στην ομάδα, με συγχωρείτε. Οριοθετούμε τους στόχους και το πλάνο της χρονιάς με τη διοίκηση. Τεράστιο κεφάλαιο. Έμφαση στην δημιουργία δυνατού κορμού γηγενών παιχτών και παιχτριών. Δεν μιλάμε μόνο για άντρες, μιλάμε και για γυναικεία τμήματα, για να μην είμαστε και επικεντρωμένοι στο ανδρικό. Υπάρχει και άλλο, υπάρχει και γυναικείο μπάσκετ. Όσο και να το αποξιώνουν κάποιοι, και είναι και όμορφο. Επιλογή προπονητικού επιτελείου και επεξήγηση της φιλοσοφίας. Έρευνα πριν από το recruiting των ξένων αθλητών και αθλητριών. Πάμε να τα δούμε σιγά-σιγά. Αντώνη, όποτε θες, αν μας δεχτήκαν ερωτήσεις ή κάτι, μπορείς να μπεις, να κάνουμε ένα time out και να συνεχίσουμε. Εάν όχι, κάτι σημαντικό, προχωράω. Ναι. Οριοθετούμε... παρακαλώ. Έχει μία ερώτηση, αλλά δεν ξέρω αν θα την απαντήσουμε τώρα ή θα τη δούμε πιο μετά, αφορά τους γονείς των μικρών ηλικιών. Και κάτι ανέφερες, θα μιλήσεις για γονείς αργότερα. Δεν ξέρω αν θες να την κάνουμε τώρα. Υπάρχει μετά. Ας κρατήσεις, μην το ξεχάσουμε όμως, γιατί θέλω να είμαι δίκαιος με όλους. Δηλαδή, αν είναι κάτι, κράτησε τη στο πλάι, γιατί στο τέλος που θα πάμε, υπάρχει μια παράγραφος εκεί, μπορεί να απαντηθεί. Εάν όχι, να μην την ξανακάνεις. Ωραία, συνέχιζε. Ευχαριστώ. Οριοθετούμε τους στόχους και το πλάνο της χρονιάς με τη διοίκηση. Λοιπόν,
ξεκαθαρίζουμε συγκεκριμένα το στόχο για τη σεζόν, τίτλος, τετράδα κτλ. Έχοντας συνδετικό κρίκο μεταξύ ομάδας και διοίκησης των GM της ομάδας. Και αυτό εννοώ για να μην έχουμε και πολλά παρεντώσει με τη διοίκηση που δεν χρειάζονται. Πάντοτε όσο χρειάζεται. Και για αυτούς και για μας, όχι μόνο για μας, έτσι, δεν είναι κάποια διάκριση. Δεν ξεκαθαρίζονται οι στόχοι. Κάποιοι ξεκινάνε για να ξεκινήσουν και αν είναι, πάνε καλά, πάμε για πρωτάθλημα. Αν όχι. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Εμείς, σαν προπονητές, θα πρέπει να καθοδηγήσουμε. Αν ήταν έτσι, θα ήταν όλοι οι προπονητές επίπεδου ή καθηγητές επίπεδου κτλ. Πρέπει να πάμε να προσεγγίσουμε τη διοίκηση που μας υπέγραψε, να μην διστάσουμε και να είμαστε yes man, μάλιστα πρόεδρε κτλ. Λοιπόν, η ομάδα που φτιάξαμε, το budget που έχουμε, για μένα, σαν προπονητή, θα πάει για τετράδα, οκτάδα. Και δεν το λέω για να φύγει το βάρος, αλλά το λέω επειδή είμαι αντικειμενικός. Συμφωνεί και ο GM, πάμε, το λέμε. Εάν με αυτό το ρόστερ κάποιος πρόεδρος θέλει να πάει για πρωτάθλημα, καλύτερα σηκωθείτε να φύγετε. Γιατί δεν θα υπάρχει άλλη τους πίεση. Και δεν θα σκεφτείτε ούτε τα λεφτά, ούτε τίποτα. Καλύτερα υπάρχει μια αξιοπρέπεια να πάρετε μια άλλη δουλειά, δεν έχει να κάνει. Αυτά μένουν. Ξεκαθαρίστε με τη διοίκηση, συμφωνήστε ποιοι είναι οι στόχοι. Και μέσω του GM, που είναι πολύ σημαντικός για τη λειτουργία της ομάδας, προσπαθήστε να ξεκαθαρίσουν οι στόχοι και να ξέρουμε όλοι για το πού πάμε. Τώρα, αν γίνει κάτι παραπάνω, τότε θα υπάρχει και διπλή χαρά. Να κάνουν ταμείο οι ομάδες στο τέλος, έτσι. Δηλαδή, αν θα τριβήσει μια ομάδα το ταβάνι της, τότε ναι, θα είναι ξεκάθαρα. Πρέπει να είναι ξεκάθαρα πράγματα. Δεν είναι πάντοτε ξεκάθαρα πράγματα. Ακόμη και στην Ελλάδα, που είναι από τις καλύτερες χώρες στον κόσμο σε μπασκετική παιδεία και ικανότητα, έτσι. Πόσο μάλλον και στην Κύπρο, κάποιοι συναδέλφοι προπονητές, όπως νομίζω ο Κώστας Λιβαδιώτης, ο Άγγελος Παπαδημητρίου, δεν θυμάμαι ποιος άλλος το έχει πει, ο Κώστας Κουκούρης, πρέπει να μπουν στόχοι και να ξεκαθαρίσουν στόχοι. Λοιπόν, οφείλουμε να βρούμε τρόπο να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη της διοίκησης και να έχουμε μια υγιή σχέση και επικοινωνία για το καλό της ομάδας, χωρίς να λιώνουμε σε καμία περίπτωση τις αξίες και τις αρχές μας. Δεν θα πάμε σε κανένα να είμαστε αρεστοί, δεν είναι αυτό που εννοώ, αλλά πρέπει όταν δούμε ότι υπάρχει δυσκολία. Να μην πάμε σε τρίτους να κατηγορούμε τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο κτλ. Να καθίσουμε να βρούμε σε 3, 4, 5 ώρες, 1-2 μπύρες, κάτι ξέρω εγώ, τρόπο να τον κερδίσουμε για να μπορεί να υπάρχει μια εύρυθμη λειτουργία. Θέλει υπομονή, θέλει να είσαι στο μυαλό διαφορετικά, σκέφτεσαι διαφορετικά τα πράγματα. Πρέπει να καταφέρουμε να κρατάμε και τα χαλινάρια και να επικοινωνούμε. Όλοι έχουμε έρθει σε κόντρα, όλοι έχουμε περάσει κάποια μηνύματα στη διοίκηση. Καλό είναι να μην είμαστε επιφανειακοί και να βρίσκουμε τρόπους να τους κερδίζουμε και να νιώθουμε και καλά ότι επικοινωνήσαν. Και εκεί θα δείτε ότι μπαίνουν και τα θυμίλια με μια υγιή σχέση και δόξα τω Θεώ, τόσα χρόνια τελειώνουμε τη σεζόν και φεύγουμε από ομάδες και υπάρχει μια σχέση με τους παράγοντες μέχρι και σήμερα και στο εξωτερικό με τα μηνύματα και στις γιορτές και στα γενέθλια. Αυτά είναι που μένουν στο τέλος της ημέρας και αυτά είναι τα πρωταθλήματα της ζωής. Αυτά να κοιτάτε περισσότερα τα υπόλοιπα και τη διάκριση. Ανεξάρτητα με τη διάρκεια του συμβολέου μας, οφείλουμε να δημιουργήσουμε συνθήκες για την επόμενη μέρα της ομάδας. Αφήνουμε πάντα παρακαταθήκη είτε την ανάδειξη νέων αθλητών και προπονητών, σημαντικότατο, είτε την εν γέννη εύρυθμη λειτουργία του αγωνιστικού τμήματος, κάτι που αναλύσαμε πριν, όσο αφορά πώς λειτουργεί μια ομάδα και το περιβάλλον που η ομάδα θα μπει να προπονηθεί. Να είναι ιδανικό. Δεν πρέπει να είμαστε εγωιστές. Οι απαιτήσεις υπάρχουν, μπορεί και πίσω να είναι το συμβόλαιο. Πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα. Πρέπει να βοηθήσουμε τον νέο αθλητή. Δεν θα του κάνουμε χατήρια. Θα βάλουμε κάποιον να παίξει ενώ δεν είναι έτοιμος. Δεν είναι εθνική ομάδα, ας πούμε, που είμαστε εμείς τώρα στην Κύπρο, που αναγκαζόμαστε να είμαστε χωρίς να είναι 100% έτοιμα τα παιδιά και αδικούνται καμιά φορά, αλλά έχουμε άλλα κέρδη να τα πετάμε στη φωτιά. Πρέπει να γίνει μέσα την ομάδα. Το έχουν κάνει αρκετοί προπονητές. Και το είδαμε. Άλλοι δεν το κάνανε γιατί είναι πίσω του αποτελέσματος. Θεωρώ ότι πρέπει να αφήνουμε παρακαταθήκη όπως και τους προπονητές. Δηλαδή, εμένα μου έκανε. Εγώ έχω πανηγυρίσει το πρωταθλήματα συνεργατών που ήταν πρώτοι, γιατί ένιωσα ότι έχω προσφέρει κάτι και καταφέρανε να πετύχουν κάτι. Έχουν βάλει και εγώ το λιθαράκι μου και ένιωσα ότι την προσφορά μου τέλος πάντων. Και χαρά που ένιωσα ήταν τεράστια. Πρέπει να δημιουργούμε και προπονητές και νεότερους προπονητές. Παρουσίαση και επεξήγηση ενός μακροπρόθεσμου πλάνου
με κεντρική ιδέα την προσέλκυση νεαρών αθλητών και αθλητριών, το selection που λέμε, που γινόταν πολύ παλιά στην Ιουγκοσλαβία. Ήταν οι Ιουγκοσλάβοι τότε, ήταν οι κορυφαίοι στον κόσμο, έτσι, στην επιλογή. Υπήρχαν κάποια σωματοματικά χαρακτηριστικά, κάποια τεστ που γινόντουσαν, τα οποία επιλέγανε τα πιο υψηλά κορμιά, τα πιο ιδανικά κορμιά για το μπάσκετ. Αθλητών, αθλητριών, στην λάθος εκεί πέρα, την ακαδημία μας, και χρησιμοποίηση είτε άμεσα είτε μακροπρόθεσμα των παικτών, παικτριών που ήδη αγωνίζονται στις αναπτυξιακές μας ομάδες, φυσικά, παιδικά, δηλαδή κτλ. Κάτι το οποίο έχει να κάνει και με την παρακαταθήκη που ανέφερα παραπάνω. Πρέπει να τα πετάμε στη φωτιά, τα παιδιά, όταν υπάρχει δυνατότητα, να τους δώσουμε χρόνο για να μπορούν και αυτοί να εξελίσσονται και να κερδίσει και η ομάδα κάτι. Να υπάρχει όμως ένα πλάνο. Θα γίνει αυτό, αυτό και αυτό. Και ο στόχος είναι αυτός σε τόσα χρόνια. Και αν η επικοινωνία καταφέρουμε και είναι σωστή, όπως είπα παραπάνω, κάποιος η διοίκηση θα το αντιληφθεί, θα μείνει εκεί, θα το εξελίξει. Αυτό πάντα με τη λογική φυσικά ότι μπορούν βάσει ταλέντο να αγωνιστούν και να προσφέρουν στις αντρικές και γυναικείες ομάδες. Κάτι που είναι ξεκάθαρο πολλές φορές και με γυμνό μάτι συνήθως. Έτσι δηλαδή, δεν χρειάζεται και να σκεφτεί προπονητής να δει κάποιος ότι στα 16 ο Κουνούνης, ο Παλάλας, ο Ιάκωβος, ο Παντελίδης, 22 ξένοι, δεν έχει σημασία, μπορούσαν να παίξουν, έτσι, και πολλοί άλλοι. Ήταν ξεκάθαρο και είναι ξεκάθαρο. Υπάρχουν και στην Ελλάδα πολλά παραδείγματα. Μην μακρηγορούμε κι άλλα. Λοιπόν, προχωράω στο επόμενο. Έμφαση στη δημιουργία δυνατού κορμού γηγενών παιχτών και παιχτριών. Χωρίς γηγενείς παίχτες δεν υπάρχει ομάδα μπάσκετ, δεν υπάρχει πρωτάθλημα. Έχει απαξιωθεί κάπως. Ευθύνονται σε κάποιες χώρες και οι γηγενείς αθλητές, έτσι, οι οποίοι δεν υποστηρίζουν με συνδέσμους και με συναντήσεις μεταξύ τους. Βλέπουν την καθημερινότητά τους, έλα μωρέ κτλ. Στην Κύπρο τώρα η νέα γενιά, για παράδειγμα, αφού φεύγει η παλιά, πρέπει να μαζευτεί. Τα Ιουστάπα και Καρτιδιάν, και θα τα ξαναπούμε, να μαζευτεί, να διεκδικήσει αυτά που πρέπει να διεκδικήσει με τον σωστό τρόπο και με σωστή συμπεριφορά. Ωραία, σωστή συμπεριφορά, να τα ξαναπούμε. Μεταξύ τους να κάνουν ένα συμβόλαιο, να συμβολέσουν πολύ. Τι συνθήκες πρέπει να δημιουργήσουν ήδη και να παλέψουν για τα δικαιώματά τους για το μέλλον. Και στην Κύπρο και σε άλλες χώρες που δεν γίνεται, να μην λέμε μόνο για τους δικούς μας. Παλαιότερα θυμάμαι στην Ελλάδα, ήμουν και μικρότερο τότε φυσικά, δεν θυμάμαι 13-15. Που είχε εξώφυλλο το τρίποντο τότε, τους καλαθοσφαιριστές της εποχής στα εντάλματά μας, με καρέκλες στο γήπεδο του Περιστερίου, δεν θυμάμαι, που κάνανε απεργία τότε για να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους και να καταφέρουν να κερδίσουν αυτά που κερδίσανε και στο μέλλον. Γηγενείς αθλητές. Επιλέγουμε τις καλύτερες δυνατές επιλογές στην αγορά, αν δεν έχουμε ήδη γηγενείς, ανάλογα με την ικανότητα, το προφίλ τους, αλλά και με τον μπάτζετ. Δεν μπορούμε τώρα να πάρουμε όποιον θέλουμε. Αυτή η κίνηση θα γίνει φυσικά, όπως έχω πει, εάν δεν υπάρχουν ήδη αρκετοί γηγενείς στην ομάδα μας. Αν υπάρχει ο κορμός, καλώς. Εάν όχι, να κάνουμε κάποιες κινήσεις για να δυναμώσει αυτός ο κορμός. Φυσικά με τη λογική ότι υπάρχει και ο ρόλος. Δεν μπορεί να θέσει Έφενμπουργκ να μην έχει ρόλο και πρέπει να παίξει και να έχει άλλα προβλήματα. Ιδανικό θα είναι να επιλεγούν νεαροί αθλητές με φιλοδοξία, για να υπάρχει και το μέλλον, στο πλάνο που ανέφερα πριν. Καλό χαρακτήρα, αλλά και ένα ή δύο έμπειρους αθλητές, αν δεν υπάρχουν, αθλήτριες ή αθλήτριες, που θα καθοδηγάνε τους νεότερους και θα είναι η προέκταση του προπονητή στο γήπεδο και στα αποδυτήρια. Μαζί με τους γηγενείς του υφιστάμενου ρόστερ, θέλουμε να είναι ο πυρήνας της ομάδας για τα επόμενα χρόνια. Προέκταση αυτό που έλεγα πριν του πλάνου, που θα συνδεθούν και οι οπαδοί μας μαζί τους, έτσι ώστε η ομάδα μας να περάσει στη συνείδηση των φιλάθλων της πόλης ή της συνοικίας μας, κάτι που είναι και πολύ σημαντικό, να δημιουργηθεί και συνείδηση. Έτσι. Δηλαδή υπάρχουν και οργανωμένοι, οπαδοί, υπάρχουν και φιλάθλοι που έχουν να παρακολουθήσουν οι φίλοι του αθλήματος που δεν υποστηρίζουν κατά ανάγκη και μια ομάδα, να μπει στη συνείδηση και να μαζευτεί, όπως είναι μια συνοικία, π.χ. όπως είναι στην Κύπρο Κεραυνός, είναι εδώ, είναι, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα η ομάδα μας Πανιόνιος, στη Νέα Σμύρνη. Πρέπει να δημιουργήσουμε και συνείδηση. Και εκεί θα μπορέσει να δημιουργηθεί και ομάδα μπάσκετ, εκεί θα γυρίσει και κόσμο κτλ. Θα πρέπει να έχουν διάθεση για σκληρή δουλειά και να τη μεταδίνουν ένα στον άλλο. Δεν μπορούμε να πάρουμε οποιονδήποτε ο οποίος είναι τεμπέλες και έλα να παίξεις, αλλά εγώ, ξέρεις, κάνω και μια άλλη δουλειά και αυτό δεν έχω κίνητρα να παίξω. Άρα δεν θα βελτιώσω το κορμί μου και ας έχω ταλέντο και θα κάνω ό,τι θέλω και θα λέω ό,τι θέλω. Όχι. Να είναι συνεπής, όποιες συνθήκες και να έχει, να είναι καλός για την ομάδα. Επιλογή προπονητικού επιτελείου και επεξήγηση της φιλοσοφίας μας. Επιλέγουμε πρώτα απ' όλα φιλόδοξους προπονητές, πολύ σημαντικό. Δεν παίρνω κάποιον προπονητή που δεν έχει φιλοδοξία.
καλούς χαρακτήρες σίγουρα για να υπάρχει υγιή σχέση και εμπιστοσύνη μεταξύ μας. Ο προπονητής πρέπει να έχει δίπλα του ανθρώπους που εμπιστεύονται. Που εμπιστεύεται. Δεν πρέπει να έχει κάποιους οι οποίοι φοράνε μάσκα. Πρέπει να τους γνωρίζει ή πρέπει να έχει πάρει τα reference από κάποιον άλλον. Και συνεχίζω. Εάν δεν ξανασυνεργαστήκαμε, ο χαρακτήρας τους να μας επιτρέπει να δημιουργήσουμε μια ιδανική σχέση και καλή χημεία στο άμεσο μέλλον. Και αυτό για το καλό της ομάδας, έτσι. Δηλαδή, αν κάποιος βλέπει τον εαυτούλη του, δεν κάνει για την ομάδα. Είπαμε, είμαστε αφανείς ήρωες. Το είπαμε στην αρχή. Εμείς είμαστε, δουλεύουμε για τους παίκτες, για την ομάδα. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η δουλειά μας. Άλλοι είναι οι πρωταγωνιστές. Αν κάποιος θέλει να λέει τη γνώμη του, να ακουστεί, δεν το αρέσει άμα δεν ακουστεί, να πηγαίνει στη διοίκηση συναντήσεις, αν η ομάδα δεν παίζει καλά, να αναλάβω εγώ την ομάδα κτλ. Κτλ. Κάτι το οποίο είναι εντελώς λάθος, δεν πρέπει να είναι μαζί μας. Προσέχετε ποιους βάζετε δίπλα σας και να έχετε πάντα ανθρώπους που πιστεύετε. Βάζουμε ξεκάθαρους ρόλους και στους προπονητές. Όχι στους δύο ρόλους, δεν είναι για τους παίκτες. Σε προπονήσεις, αγώνες, άμυνα, επίθεση, scouting και άλλα. Αναλύουμε τη φιλοσοφία μας σε άμυνα, επίθεση. Πρέπει να ξέρουμε οι προπονητές τα πάντα, να καταλαβαίνουν να είναι στο μυαλό μας. Προπονήσεις, scouting και σίγουρα πρέπει να έχουν άριστη γνώση για τη χρήση softwares όπως το Sports Code, το Synergy, Fast Draw κτλ. Και αν δεν έχουν, να καθίσουν να μάθουν ή αν θέλουν να γίνουν προπονητές. Τότε μόνο μπορούν να πάνε στο επόμενο επίπεδο. Δεν γίνεται κάτι μόνο με την πολλή κουβέντα. Λίγες κουβέντες, σκληρή δουλειά να μπορούμε να βελτιωνόμαστε. Αυτή είναι η φιλοσοφία μου στο κομμάτι αυτό. Λοιπόν, έρευνα πριν από το recruiting και την επιλογή των ξένων αθλητών και αθλητριών. Τεράστιο κεφάλαιο, ο καθένας μπορεί να το προσεγγίσει όπως θέλει. Μια φοβερή παρουσίαση που έκανε ο φίλος Γιώργος Βόβορας, πυραμική τις σημειώσεις μας όσο αφορά τις επιλογές που κάνουν οι προπονητές του Παναθηναϊκού για τους ξένους παίχτες. Γενικά, και επειδή έχουμε κάνει και 3 καλοκαίρια στο Summer League του Las Vegas με τον Γιώργο και καθόμαστε και μαζί σε πολλούς αγώνες, είτε αυτός όταν δούλευε στη Μινεσότα, θα είχαμε συνάντηση μετά και θα έβλεπα τον τρόπο που προσεγγίζει και ένας μεγάλος σύλλογος στο πώς προσεγγίζονται και οι αθλητές. Για να μειώσουμε και το ποσοστό του ρίσκου, έτσι, γιατί πάντα υπάρχει ρίσκο. Έχω κάποιες εισηγήσεις, τις οποίες θα θέλω να φέρω παρακάτω όσο αφορά αυτό. Ξεκινάω το πρώτο. Θα πρέπει να αποκτήσουμε ολοκληρωμένη εικόνα για το αγωνιστικό του στυλ και αν ταιριάζει με τη φιλοσοφία μας και της ομάδας φυσικά. Δηλαδή, δεν μπορούμε να. Α, είναι καλός παίκτης, highlights κτλ. Πρέπει να γνωρίζουμε ακριβώς τι γίνεται. Παρακολουθούμε τουλάχιστον 3 πρόσφατους αγώνες, από το Synergy ειδικά ή αν δεν έχω άλλες πηγές, τώρα πλέον είναι εύκολα όλα. Και αν έχουμε τη δυνατότητα να ταξιδεύουμε μάλλον το καλοκαίρι σε τουρνουά όπου αγωνίζονται. Στο Las Vegas υπάρχουν πολλοί αθλητές όπου είχαμε τη χαρά τότε με την ΑΕΚ να ταξιδέψουν και είχαμε φέρει το Shaquille Goodwin τότε που αγωνιζόταν με τους Memphis College και τους Memphis Grizzlies και τον ίδιο Αγίγιο που είχαμε φέρει στην Κύπρο και μετά πήγε και στο Ρέθινο και συνέχισε το παιδί, έκανε μια καλή καριέρα. Στο Τρεβίζο, που είναι και πιο κοντά στην Ευρώπη, όσους δεν μπορούν να πάνε στο camp του Τρεβίζο και πολλά άλλα τα οποία υπάρχουν πληροφορίες. Εκεί μπορούμε φυσικά να έχουμε και μια πρώτη γνωριμία και με τον ίδιο τον αθλητή και την αθλητρία. Δηλαδή, έτυχε πολλές φορές να συναντήσω στο Las Vegas ειδικά αθλητές, τους οποίους είχαμε ως στόχο να αγοράψουμε. Δεν μου άρεσε η συμπεριφορά τους σε ένα γεύμα, ας πούμε, ή σε ένα δείπνο, ή και με άλλους που μου άρεσε η συμπεριφορά τους και τους είχαμε υπογράψει. Συλλέγουμε πληροφορίες για τον χαρακτήρα του επικοινωνώντας με παλιούς συμπαίκτες, ίσως παλιούς μας παίκτες που ήταν συμπαίκτες του, προπονητές, GM και άλλους. Εάν υπάρχει όμως κάποιος που έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη να τον τηλεφωνήσουμε, ας πούμε, να επικοινωνήσουμε, κερδίζουμε χρόνο. Δηλαδή, αν έχω συνεργαστεί με κάποιο προπονητή την προηγούμενη χρονιά ή είναι αδερφικός φίλος, απόλυτη εμπιστοσύνη, παίρνω ένα τηλέφωνο, τον είχες εκεί, τι συμβαίνει, τον εμπιστεύεσαι, αυτά που θα σου πει είναι αλήθεια και προχωράς. Η έρευνα πρέπει να είναι σοβαρή και η συλλογή πληροφοριών ακριβής. Δηλαδή, δεν μπορούμε να αφήσουμε τίποτα στην τύχη. Πρέπει να. Γιατί και πάλι για να μην αφήσουμε, πάλι θα υπάρχει πιθανό να βρούμε κάτι το οποίο δεν εκφράζει εμάς και το χαρακτήρα μας, αλλά εντάξει. Πρέπει να είμαστε ακριβείς. Εάν υπάρχει η δυνατότητα, επιλέγουμε περισσότερους έμπειρους και λιγότερους ρούκις, ειδικά εάν κάνουμε τον αθλητισμό. Αυτό από την εμπειρία μου θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Οι έμπειροι αθλητές, επειδή έρχονται σε ομάδα Ευρώπης συνήθως ή και στη χώρα που αγωνίζονται, πιο εύκολα μπορούν να βοηθήσουν τους λιγότερους ρούκις.
για να υπάρχει και η λογική αυτή. Γιατί μετά πέφτει το βάρος στον προπονητή και στον ένα έμπειρο γενή ή δύο, όπως κάνουν πολλές ομάδες στην Κύπρο που αναγκάζονται, φαντάζομαι, λόγω και του μπάτζετ, να αλώνονται και να σπαταλάνε ενέργεια καθημερινά. Ενώ με έμπειρους αθλητές, δυνατούς πνευματικά, ο Αμερικανός πιο εύκολα θα ακούσει τον Αμερικανό. Το ζήσαμε και φέτος στον Πανιόνιο, όπου είχαν κάποιους ρούκες και οι μεγαλύτεροι τους καθοδηγούσαν. Φυσικά, κύριο χαρακτηριστικό θα πρέπει να είναι ότι έχουν διάθεση για σκληρή δουλειά, είναι φιλόδοξοι, coachable και καλοί συμπαίχτες. Αν δεν έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά και είναι λίγο κεντρικοί, δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να αποτελέσουν μέλος ενός σοβαρού συλλόγου, έτσι, σοβαρού συνόλου. Οι ξένοι αθλητές και αθλητρίες έρχονται από διαφορετικές κουλτούρες και μεγαλώνουν διαφορετικά. Αυτό θα πρέπει να τους κάνουμε να νιώσουν άνετα για να μπορέσουν να είναι παραγωγικοί. Αυτό είναι κάτι που δεν το βλέπουμε συνήθως και πρέπει να το ξεκινήσουμε να το βλέπουμε διαφορετικά. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για τις ομάδες οι οποίες δεν ασχολούνται με αυτό. Και μιλάω για τους ανθρώπους που περνάνε την καθημερινότητά τους. Τους εφόρους, τους GM, τους team manager, τους assistant coaches. Δηλαδή, όχι μόνο τον πρώτο προπονητή, πρέπει να λάβουμε υπόψη και αυτό. Δεν ξέρουμε ο καθένας που έρχεται. Ο άλλος έρχεται από τα γκέτο, ο άλλος έρχεται από την Καλιφόρνια, ο άλλος έρχεται από άλλο σπίτι, ο άλλος χωρίς πατέρα συνήθως. Πρέπει να τους κάνουμε να νιώσουν άνετα, αν θέλουμε να είναι παραγωγικοί. Φυσικά στα όρια του επιτρεπτού και στα δεδομένα που ανέφερα και πριν παραπάνω. Γυμναστής ιατρικό επιτελείο, coaches playbook και team playbook, τα τελευταία φαντάζομαι, αν θυμάμαι καλά, για τη δημιουργία μιας ομάδας. Ο γυμναστής είναι βασικός παράγοντας για την επιτυχία της ομάδας, είναι δεδομένο. Πρέπει να έχουμε μια πιονή και να το εξηγάμε πάντα σε ποιες εντάσεις θα παίξουμε. Γιατί πάει το προπονητικό στυλ, έτσι. Δηλαδή, αν θα τρέχουμε, αν θα πηγαίνουμε σε άλλο τέμπο. Πρέπει να ξέρει ο γυμναστής τι επιβαρύνθηση θα έχει η ομάδα για να προσαρμόσει και αυτό τον τρόπο που θα δουλέψει. Έτσι. Πρέπει να τον σεβαστούμε και να τον βάλουμε στο κομμάτι, με συγχωρείτε, στο κομμάτι του στησίματος της ομάδας. Για να προσαρμόσει και αυτό στο ετήσιο μηνύα και εβδομαδιαίο πλάνο αναλόγω. Πρέπει να υπάρχει επικοινωνία. Τώρα, αν κάποιες μικρότερες ομάδες ή αναπτυξιακές ηλικίες είναι γυμναστής, παύλα προπονητής που το έχουμε ζήσει 5 χρόνια προσωπικά και σαν assistant, ας πούμε, το ίδιο γυμναστής, παύλα assistant κτλ., πρέπει να κάνει διπλή δουλειά, αφού υπάρχει γνώση. Αφού ξεκαθαρίσει ο ίδιος πώς θα αποκτήσουμε και θα διατηρήσουμε άριστη φυσική κατάσταση, και πιστούμε εννοείται και το γνωρίζουμε, τον αφήνουμε να επιτελέσει το έργο του. Υπάρχουν πολλά, ακούω ακούσει πολλά κακά παραδείγματα και σε ψηλότερο επίπεδο δεν μπορεί συνεχώς να ενοχλεί τον γυμναστή. Δεν σ' αρέσει εσένα να σε ενοχλεί ο ποιος, ο πρόεδρος, δηλαδή ο ιεραρχικά, ας τον γυμναστή να κάνει τη δουλειά του. Αν υπάρχει κάποια απορία ή διαφωνία, ειδικά αν είναι και προπονητής γυμναστής, στο γραφείο απορία, συζήτηση με αυτή τη λογική. Και θα σου εξηγήσω, αν δεν είσαι καλυμμένος, στη συζήτηση. Αλλά αφήστε τους να κάνουν το έργο τους. Όλα τα πλάνα προπόνησης γίνονται σε συνεννόηση με τον γυμναστή σε καθημερινές συναντήσεις στο γραφείο των προπονητών. Δηλαδή, κάποιες μέρες θέλουμε να δούμε την ένταση της προπόνησης με τον γυμναστή, τις περισσότερες μέρες, για να δούμε και το φυσιολόγιο το δικό του. Η προσωπικότητά του δεν είναι πήραμε γυμναστή, πάμε παιδιά και δεν μιλάει ούτε στον εαυτό του. Η προσωπικότητά του και οι αρχές του θα καθορίσουν την επικοινωνία με τους αθλητές και τις αθλήτριες. Σημαντικό. Είναι σημαντικό να έχει άριστες σχέσεις μαζί τους, αλλά και την απαιτούμενη απόσταση για να μπορεί να τους πιέσει χωρίς την παρέμβαση των προπονητών. Δεν μπορούμε τώρα να ασχολούμαστε εμείς, αν ο γυμναστής είναι πολύ κοντά σε κάποιους έμπειρους παίκτες και εκεί δεν κάνουν τις ασκήσεις και πρέπει οι προπονητές να τρέχουν και να στέλνουμε τους ασίσταν, πήγαινε πες του και αυτά. Σπαταλάμε ενέργεια. Καλύτερα να υπάρχει προσωπικότητα και πρέπει να το κοιτάξουν και οι γυμναστές αυτό. Για να είναι πιο χρήσιμοι στους προπονητές. Αλλιώς δεν θα τους επιλέγουν οι προπονητές. Μετά γιατί σπαταλάει ενέργεια να λένε τους παίκτες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, φαντάζομαι. Λοιπόν, ιατρικό επιτελείο, χωρίς γιατρό δεν μπορεί να λειτουργήσει κανένα σύνολο και θα πρέπει να υπάρχει πάντα, έστω και σε συλλόγους που δεν μπορούν. Ο γιατρός είναι σημαντικός. Υπάρχουν τρόποι να είναι στο γήπεδο και σε προπονήσεις. Υπάρχουν και νεότεροι γιατροί που κάνουν την πρακτική τους για τη μέρα του αγώνα, αλλά είναι ο γιατρός ο βασικός. Είμαστε σε συνεχή επαφή με τον γιατρό και το φυσιοθεραπευτή, τεράστιο κεφάλαιο φυσιοθεραπευτές της ομάδας, έτσι ώστε να γνωρίζουμε πριν από τους αγώνες, τις προπονήσεις, την υγεία των αθλητών και να προσαρμόζουμε ανάλογα τα πλάνα μας. Λοιπόν, όσο αφορά τα playbook, γιατί υπάρχει και μια έτσι, σύγχυση, θεωρώ,
Εγώ, θα πω εγώ ότι τα τελευταία χρόνια, βλέποντας, παρακολουθώντας άλλους προπονητές και εξελίσσοντας μια φιλοσοφία για αυτό το κομμάτι, τι κάνω, αρχικά είναι το coach's playbook. Δηλαδή, το coach's playbook είναι σημειώσεις που κρατάμε, θα πρέπει να κρατάμε στο πέρασμα των χρόνων από σεμινάρια, από προπονήσεις, από εκπομπές και να δημιουργούμε το δικό μας playbook. Δηλαδή, έχουμε το playbook αρκετό καιρό, το ανανεώνουμε, το μεταφέρουμε κάπου αλλού, το τυπώνουμε, το έχουμε σε στικάκι κτλ. Μέσα θα έχουμε τη φιλοσοφία μας, τα playbook μας, τα drills, ιδέες και φυσικά θα το ανανεώνουμε ανάλογα με τη στάση της εποχής και τις νέες πηγές γνώσης. Λοιπόν, ετοιμάζουμε επίσης ένα άλλο προπονητικό, δηλαδή ένα άλλο coaches playbook, το οποίο θα δίνουμε στους συνεργάτες πριν από την έναρξη της προετοιμασίας, πιο συγκεκριμένο. Το παραδείγμα στο meeting. Μέσα να τους επεξηγούμε τη φιλοσοφία μας. Είναι πιο εύκολο. Θα πάνε σπίτι, θα το ανοίξουν. Τι μου έδωσε ή τι μου έστειλε, αν δεν θέλετε να δώσετε κάτι γραπτό. Να διαβάσουν πώς σκεφτόμαστε την άμυνα και την επίθεση και πώς θα μεταδώσουμε την ομάδα, το game style της ομάδας και τα plays φυσικά. Επίσης, καθαρίζουμε τους ρόλους τους σε αυτό το coach's playbook, αλλά και το πώς θα δουλεύουμε στο γήπεδο. Στο scouting, στα scouting reports, στα βίντεο, προετοιμασία scouting αντιπάλων και το post-game και practice analysis, δηλαδή βίντεο με τα λάθη και τα θετικά των παιχτών σε αγώνες και προπονήσεις. Τέλος, πώς θα χρησιμοποιούμε τα analytics στην καθημερινότητα της ομάδας, δηλαδή στατιστικά τα οποία κρατάνε στην ομάδα και στις προπονήσεις, που είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό το είχε πει τότε εδώ και χρόνια σε ένα σεμινάριο coaching tools, δοκιμάζοντάς το. Σίγουρα είναι αποτελεσματικό. Κρατάς κάποια analytics όσο αφορά από πού σουτάρει καλά ο παίκτης. Πλέον υπάρχουν φυσικά και τα συγκρίνεις. Υπάρχουν και κάποια φοβερά προγράμματα όπως το Instat που μπήκε τελευταία στη ζωή μας και το εισηγούμε να το δοκιμάσετε. Τα ποσοστά αναθέση του σουτέρ, που είμαστε αποτελεσματικοί σαν ομάδα. Το συγκρίνεις με την προπόνηση, πας μετά να δεις. Υπάρχουν αρκετά πράγματα. Τα analytics είναι χρησιμότατα. Και πάμε στο team playbook. Πρέπει να παραδώσουμε και στην ομάδα. Με την ίδια λογική περίπου, ετοιμάζουμε το playbook για τους παίκτες και τις παίκτριες. Παρουσιάζουμε πώς θα λειτουργήσουμε με βάση τους κανόνες της ομάδας, τους οποίους πρέπει να γνωρίζουν, τους έχουν γραπτό, δεν έχουν κάτι να πούνε μετά. Την επιθετική και αμυντική φιλοσοφία, το game style και τα plays. Είμαστε ξεκάθαροι στο τι ζητάμε, πολύ σημαντικό, για να έχουμε μετά και απέτηση από τους αθλητές και τις αθλήτριες να είναι συνεπείς. Αν είμαστε ξεκάθαροι, θα μπορέσουμε μετά να τους δώσουμε και την κατεύθυνση που πρέπει και να είμαστε απαιτητικοί, έτσι. Κάποιος μετά πει, δεν μου το πες, coach, μα πότε το είπαμε, μα δεν το κάναμε. Ωραία, κύριε, σου έχω παραδώσει. Θα γυρίσω πίσω, μην αυτό. Σου έχω παραδώσει εγώ ένα playbook. Μάλιστα. Τα έχουμε κάνει στην προπόνηση. Έχουμε το βίντεο της προπόνησης. Δεν το έχω πει. Ωραία. Έλα, φέρ το tablet coach, ο συνεργάτης. Βάλτε το να το δει, το κάναμε, ωραία, κάνε δύο καμικάζι, σήκω και φύγε, να σου πω εγώ αν την επόμενη φορά το θυμάσαι ή όχι. Λέω τώρα κάτι το οποίο ακούγεται υπερβολικό, αλλά χρειάζονται και αυτά. Αν είμαστε ξεκάθαροι όμως, δεν είναι βλάκες οι παίκτες, θα τα υποστηρίξουν και το θέλουν και οι ίδιοι αυτό. Δεν είναι μόνο εμείς, αυτοί το ζητάνε και ειδικά οι πιο έμπειροι, έτσι. Και είναι σημαντικό να υπάρχουν αρχές και να είναι συνεπείς οι παίκτες. Με αυτά τα playbook όλοι γνωρίζουν τη φιλοσοφία και είναι και ξεκάθαροι οι ρόλοι. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε στον προπονητή των μίνι και αναπτυξιακών ηλικιών γενικά. Κάποια πράγματα τα οποία έχω ζήσει στο παρελθόν, έχω αρκετό καιρό να δουλέψω με αναπτυξιακά τμήματα, αλλά μια εξαετία στον ΑΠΟΕΛ σαν υπεύθυνος ακαδημιών, μια διετία στον Νέστορα Θεσσαλονίκης, στα παλαιότερα χρόνια, παρακολουθώντας συναδέλφους νεότερους, συζητώντας το πέρασμα των χρόνων, δεν είναι τώρα που είμαστε στο ανδρικό, δεν το συζητάμε και δεν παρακολουθούμε. Βλέποντας και την εξέλιξη, δυστυχώς βλέποντας και το πόσο αλλάζει η κουλτούρα και δεν είναι τα ίδια τα πράγματα. Μία εικόνα που έχω δημιουργήσει και με τη γνώση μου, με το πέρασμα των χρόνων και με την εμπειρία μου, έχω δημιουργήσει κάποιες προϋποθέσεις και εδώ για να μπορεί ο προπονητής, ο νεότερος, να τις έχει για να καλλιεργήσει, όπως είπα, την προπονητική του φιλοσοφία. Ξεκινάω, θα πρέπει να γνωρίζει τις βασικές αρχές της μεθοδολογίας και της παιδαγωγικής για κάθε ηλικία ξεχωριστά. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Να είναι δίκαιος και να μεταδίδει τον ενθουσιασμό του στα παιδιά. Αυτό είναι πρωτεύον. Πρέπει να γνωρίζουμε πώς θα σπάμε σε κομμάτια τη διδασκαλία, πόσο χρόνο πρέπει να διδάσκουμε ανάλογα με την ηλικία, να είσαι καλός παιδαγωγός και ενθουσιώδης για να μπορούν τα παιδιά να ενθουσιάζονται και αυτά και να είμαστε μια χαρούμενη
οικογένεια και να γίνεται καλύτερα η δουλειά μας. Η φιλοσοφία του να είναι ότι οι νίκες έρχονται αργότερα, πρώτα μπαίνουν οι βάσεις. Έχουμε ξεφύγει εντελώς. Δυστυχώς κάποια στιγμή νόμιζα ότι θα αλλάξω τον κόσμο με πράγματα που με ενοχλούσαν και ακούγοντας πράγματα για δεξιά και αριστερά όσον αφορά τις μικρές ηλικίες, εκνευριζόμουν σε μεγάλο βαθμό και το συζητούσα και με συναδέλφους. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Το πρέπει να γίνει βήμα-βήμα και να αλλάξει η συνείδηση, η κουλτούρα και η νοοτροπία των προπονητών. Άρα, εγώ λέω ότι η φιλοσοφία πρέπει να είναι ότι οι νίκες έρχονται αργότερα και πρώτα μπαίνουν οι βάσεις. Ποιες είναι οι βάσεις, πάμε παρακάτω να πούμε. Να μην επιτρέψει στη φιλοδοξία του προπονητή να μετατραπεί εμπόδιο στο λειτουργήμα που ασκεί, γιατί λειτουργήμα ασκείται και ασκούμε, και να έχει σαν προτεραιότητα τα νεαρά παιδιά και την εξέλιξή τους και όχι μόνο τον εαυτό τους. Όταν λέω εξέλιξη, εννοώ και σαν άνθρωποι, έτσι. Όχι μόνο σαν καλαθοσφαιριστές, γιατί θα παίξουν όλοι μπάσκετ. Εμείς τώρα να παίξει ένα 2% 5% να είμαστε χαρούμενοι. Οι υπόλοιποι να είμαστε χαρούμενοι, να γίνουν καλοί άνθρωποι και να μας χαιρετάνε μετά από 20 χρόνια. Όπως συναντώ εγώ παίχτες ή θα μου στείλουν και στο Facebook πλέον που γίναμε του. Πλέον του διαδικτύου, γεια σου coach, θυμάσαι τότε και αυτά είναι που μένουν στο τέλος της μέρας. Να τους κάνουμε καλύτερους ανθρώπους και να μπορούμε να τους έχουμε κοντά στο άθλημα μετά, έτσι, από άλλο πόστο. Και να υπάρχει υγεία στον τρόπο σκέψης. Σίγουρα όλοι χρειάζονται κίνητρα, δεν, να μην παρεξηγηθώ, και σε ασκήσεις και σε αγώνες. Ο στόχος είναι, μην είναι νίκη, είναι μένει νίκη, αλλά η πραγματική δουλειά για ένα παιδαγό ξεκινάει στις δύσκολες στιγμές του παιδιού, στις ήττες, στον τραυματισμό, στη στεναχώρια, προσωπικά προβλήματα, ειδικά στους έφηβους τώρα που συναντάμε έτσι μια έκρηξη στα συναισθήματα. Εκεί ξεχωρίζει ο σωστός παιδαγωγός προπονητής από το μέτριο. Εκεί θα διαμορφώσει χαρακτήρα και σωστή νοοτροπία στον νεαρό αθλητή και αθλήτρια, και εκεί είναι το κέρδος. Έτσι. Τώρα να λέμε ότι έπαιξα ζώνη στο παιδικά και κέρδισα εγώ και το πήραμε, το κάναμε και να πηγαίνουν τα παιδιά να παραπονούμε ένα σπίτι και να μην το γνωρίζουμε και να λέμε ότι είμαστε οι καλύτεροι. Τα έχουμε δει πολλές φορές και δυστυχώς δεν βοηθάει κανέναν. Ειδικά τα παιδιά. Η διδασκαλία της βασικής ατομικής τεχνικής, της μερικής τακτικής και η εκγύμναση πρέπει να έχουν παιχνιώδη μορφή, ειδικά σε μικρότερες ηλικίες, έτσι ώστε τα παιδιά να αγαπήσουν το άθλημα διασκεδάζοντάς το. Πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, κάποια κομμάτια πολύ σημαντικά τα οποία θεωρώ ότι είναι για τις αναπτυξιακές ηλικίες και όσο ορνάνε τα χρόνια εξελίσσονται. Η ισορροπία, σίγουρα, το footwork, πολύ σημαντικό. Να υπάρχει ισορροπία για να υπάρχει και αντίληψη του χώρου. Το footwork για να μπορεί να έχουμε την παράξενη αυτή στάση του νικαθίσματος στο μπάσκετ που πρέπει να είμαστε συνήθως. Τεχνική τρεξίματος, πολύ σημαντικό. Αμυντική θέση, αμυντικός μηματισμός, τριπλή απειλή, η τρίπλα και η πάσα. Και η εκτέλεση όλων των ειδών του σουτ, να εξοικειωθεί ο παίκτης. Δουλεύονται καθημερινά με συνέπεια σε μεγαλύτερο ποσοστό από την τακτική του αγώνα. Όχι τώρα πάμε, παίζουμε το σύστημα και τα λοιπά στα παιδιά. Σας παρακαλώ, πρέπει τα παιδιά να μάθουν τα βασικά και μέσα από τα βασικά μπορούν να παίξουν πάρα πολύ απλά. Και στο βίντεο που θα δείξω παρακάτω, θα δείξω ότι κάποιες ομάδες ψηλού επίπεδου μπορούν παίζοντας απλά να βρουν λύσεις. Πόσο μάλλον για τα παιδιά, έτσι. Το ομαδικό πνεύμα πρέπει να αναπτυχθεί από τις ασκήσεις και τον τρόπο παιχνιδιού σε άμυνα και επίθεση. Το ομαδικό πνεύμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το παιδί πρέπει να αγαπήσει την μπάσα, συνεργασία δηλαδή, όσο και το σουτ. Κάνει πολύ δύσκολο, γιατί άμα δώσει μπάλα σε ένα παιδί, θα πάει να βάλει είτε γκολ στο ποδόσφαιρο, είτε τη σουτάρει στο μπάσκετ. Δεν θα παραπασάρει, δεν την πασάρει. Άμα αντιληφθεί όμως τι ωφέλη έχουμε από την μπάσα, τότε ίσως αντιληφθεί από μικρή ηλικία και του γίνει βίωμα το τι θα προσφέρει στην ομάδα και στον εαυτό του. Η ικανοποίηση. Πόσους έχουμε δει να πανηγυρίζουν την πάσα, πιο πολύ από το να βάλουν ένα σουτ. Είναι και στον άνθρωπο φυσικά. Να είναι δοτικός ή όχι. Ή εγωκεντρικός ή δοτικός. Άλλο κεφάλαιο αυτό. Σημαντικό είναι το ένας-ένας. Έχει εξαλειφθεί το ένας-ένας. Δεν βλέπουμε παίχτες πλέον να παίζουν ένας-ένας. Αν είναι κανείς το ένας-ένας, πρέπει να επιμείνουν οι προπονητές ένας εναντίον ενός. Το spacing, το read and react, το διάβασμα δηλαδή του παιχνιδιού. Η άμυνα και επίθεση close out. Άλλο κομμάτι. Ειδικά στην το κομμάτι άμυνας. Δεν δουλεύεται σωστά και δεν δίνεται έμφαση. Πρέπει όσον το spacing δουλεύεται να ξέρουμε και πώς θα επιτεθεί ο παίκτης στο close out και πώς θα αμυνθεί στο close out. Δηλαδή βλέπω στο close out και σε ψηλό επίπεδο πάνε με άλλο χέρι, άλλο πόδι, πηδάνε, δεν πηδάνε ποτέ στο close out. Τουλάχιστον αυτό πιστεύω εγώ και υποστηρίζω. Ας το βάλει ο παίκτης στο contested shot με το χέρι πάνω.
από μια ηλικία και μετά, αφού μάθει τα βασικά, εξελίσσουμε και βελτιώνουμε το μπασκετικό IQ. Είναι πολύ σημαντικό. Όταν καλύψει τα βασικά, η αντίληψη και το μπασκετικό IQ θα βελτιώνεται. Και υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Δεν είναι επί σώρας, είναι άλλο το θέμα μας τώρα. Μακάρι να είχαμε χρόνο να το αναλύσουμε. Η προπονητική ηλικία επίσης διαφέρει από παιδί σε παιδί, να το προσέξουμε. Δηλαδή, η προπονητική ηλικία. Το παιδί, ας πούμε, ξεκίνησε στα 10 ή στα 15 που ξεκίνησαν κάποιοι superstars σήμερα. Στα 18 έχει 3 χρόνια προπονητική ηλικία, έτσι. Ο άλλος που ξεκίνησε, ξέρω εγώ, στα 8, στα 15 έχει 7 χρόνια προπονητική ηλικία. Δεν είναι το ίδιο και πρέπει να το προσέξουμε, ειδικά σε ψηλότερα παιδιά. Και να μην λέμε ότι αυτός είναι ασυντόνιστος, δεν μπορεί να τρέξει κτλ. Έχουμε δει παραδείγματα, μπορεί να μιλάμε μέχρι αύριο για παίκτες οι οποίοι άργησαν να παίξουν, να εξελιχθούν, συγγνώμη, και στο τέλος της μέρας κατάφεραν να βελτιωθούν. Γιατί χρειάζεται υπομονή. Προπονητική ηλικία είναι πάρα πολύ σημαντική. Και πάω στο τελευταίο κομμάτι που ήταν και η ερώτηση, Αντώνη, να με ρωτήσω όταν τελειώσω. Η επικοινωνία με τους γονείς είναι ιδιαίτερη σε αυτές τις ηλικίες. Ο προπονητής σε συναντήσει στην αρχή, το μέσο και το τέλος της χρονιάς θα πρέπει να προσπαθήσει πάντοτε να έχει επικοδομητική συζήτηση για το καλό των νέων αθλητών, έχοντας την υπομονή για το τι θα συναντήσει. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα γονέων, οι οποίοι δεν συμπεριφέρονται σωστά σε αγώνες, κατά τη διάρκεια των αγώνων. Πάντα ο στόχος είναι ο προπονητής, πάντα είναι δεν έβαλε το γιο μου, δεν μπάσαρο συμπαίχτης, δεν μας αρέσει η ώρα που κάνουμε προπόνηση και χίλια δυο. Δυστυχώς θα πρέπει να αντιληφθούμε, βάζοντας πάντα και σύνορα, έτσι, εννοώ τα boundaries, να βάζουμε και κάποια όρια, συγγνώμη, κάποια όρια, τέλος πάντων, σε αυτό το κομμάτι, αλλά πρέπει να, αφού κάνουμε την προσπάθεια, να πείσουμε και τους γονείς ότι αυτό είναι το σωστό για το παιδί του, να περιμένουμε το feedback. Αν το feedback είναι το ίδιο και ο άλλος δεν αλλάζει γιατί αυτός είναι, τότε δεν θα μας ενεργεί και θα αφήσει τον καθένα να σου χαλάει το έργο σου και να σε διαλύει. Θα πρέπει, πάρ το παιδί σου και πήγαινε κάπου αλλού. Αλλά μέχρι να φτάσεις εκεί, θα πρέπει να σπαταλήσεις ενέργεια και να βρεις τρόπους να επικοινωνήσεις. Πιστεύω, κατά βάθος, ο καθένας έχει τον τρόπο να αντιληφθεί και δεν χρειάζεται ακρότητες και να χάνουμε και την υγειά μας και να δημιουργούμε και εχθρούς κτλ. Αυτό όσο αφορά το κομμάτι γονείς, Αντώνη, περιμένω την ερώτησή σου και με συγχωρέσετε να ανοίξω και το φως γιατί... Ναι, μέχρι να ετοιμαστεί κι εγώ. Ναι, εδώ είμαι. Λοιπόν, η ερώτηση αφορά, είναι από τη Χαρά την Κοκολάκη, λέει καλησπέρα coach, ποια η γνώμη σου για τους γονείς των μικρών ηλικιών που λειτουργούν σαν να είναι εκείνοι οι προπονητές. Ναι. Και αν το έχεις αντιμετωπίσει σαν κατάσταση αυτό. Ναι, το αυτό έχω αναφέρει τώρα κάποια παραδείγματα. Από το 1997, τότε ήμουν και μικρός, το 2001, κάπου εκεί, στις αρχές του 2000, σίγουρα, εκείνο που θυμάμαι, ακόμη και μετά στον Αποέλ στην Κύπρο και στον Έστρο στη Θεσσαλονίκη και στον Αγιο Αθανάσιο, εκείνο που θυμάμαι ότι δεν υπήρχε γύρω μου κανείς. Και θυμάμαι τι είχα κάνει τότε στην μικρή ηλικία. Το λέω σαν παράδειγμα τότε, γιατί είχε λειτουργήσει. Τι να κάνω. Επικοινωνία με τους γονείς. Ελάτε κοντά, κοιτάξτε να δείτε κτλ. Υπήρχαν κάποιες κόντρες, αλλά δεν προσπαθούσα να γίνω συμπαθής. Ξεκαθάριζα. Ήμουν αυθεντικός, όπως λέγαμε και πριν για τον προπονητή. Με αυτός μου δηλαδή. Αντιδρούσα και εγώ κάποιες στιγμές σε διάφορους αγώνες της προπονήσης, αν ήταν εκεί. Δεν έμπαινε κανείς στην προπόνηση. Υπήρχε ένα όριο. Πρέπει να κερδίσει το σεβασμό, θεωρώ, ο προπονητής. Δεν είναι εύκολο. Πάνε, φωνάζουν, κάνουν στα παιχνίδια. Αλλά όπως πειθαρχούν τα παιδιά στο γήπεδο, έτσι πειθαρχούν και οι γονείς. Δηλαδή, κάποια στιγμή κάποιος καταλαβαίνει ότι δεν τον παίρνει και τη ζημιά θα την πάθει το παιδί του. Τότε θα πειθαρχήσει με τον σωστό τρόπο, έτσι. Δηλαδή, και πρέπει με την υποστήριξη των γύρω, του περιβάλλοντος γύρω μας, της διοίκησης. Αν ο ένας είναι φίλος του αντιπροέδρου και έρχεται, φωνάζει και δεν υποστηρίζει τον προπονητή, κάτι το προπονητή σου θα φύγει να πάει σε μια άλλη ομάδα, να πάει στην σπίτι του να ξεκουραστεί. Αλλά υπάρχουν τρόποι. Είναι λάθος. Κάνουν κακό στα παιδιά τους εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πολύ. Πρέπει να σταματήσει, αλλά έχει ευθύνη και ο προπονητής που το επιτρέπει να συνεχίζει να γίνεται με τον αθελό τυφλή. Υπάρχουν τρόποι να επικοινωνήσουμε με τον καθένα και να βρούμε τρόπους, κωδικούς επικοινωνίας, όπως είχα πει και πριν, και έχει γίνει στο παρελθόν. Το έχω ζήσει και εγώ τότε και εγώ. Έχω δει και συναδέλφους πάρα πολλούς
να το κάνουν και να έχουν ένα σύνολο σοβαρό με τους γονείς υπέρμαχους, γιατί είμαστε όλοι σε αυτό. Στο να μπορέσουν τα παιδιά να γίνουν καλοί πολίτες μετά και μετά καλοί πασκετμπολίστες. Αν υπάρχει κάτι άλλο, Αντώνη. Όχι, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Νομίζω ότι έχει απομείνει ακόμα ένα slide. Θες να δείξεις? Ναι, μείνεστε να το περάσω. Το επόμενο κεφάλαιο θα είναι το Transition Offense Pick and Swing Options, το οποίο θα δούμε σε βίντεο και θα πω κάποια πράγματα σε σχέση με τη φιλοσοφία εκείνου του παιχνιδιού. Ένα γνωμικό που μου έμεινε εδώ και πολλά χρόνια και είναι στα αγγλικά και το βλέπετε. Your philosophy is what you emphasize every day. Ό,τι κάνουμε καθημερινά προσδιορίζει το ποιοι είμαστε. Ό,τι κάνουμε καθημερινά είναι η φιλοσοφία μας. Αυτό είναι. Για να μην το πολύ ψάχνουμε. Ο καθένας αντιλαμβάνεται όπως θέλει. Θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρο όμως. Οπότε βάλτε μικρές λεπτομέρειες, χτίστε συνήθειες, χτίστε ανθρώπινες σχέσεις για να μπορεί ένα σύνολο να λειτουργήσει, εάν θέλετε να έχετε διάρκεια. Γιατί πρέπει να υπάρχει τεχνογνωσία που είναι το πρώτο που είπα πριν, αλλά πρέπει να υπάρχει και η ανθρώπινη σωστή συμπεριφορά. Έχω δει πάρα πολύ κόσμο που είχε ταλέντο και παίχτες και προπονητές. Προπονητές μιλάμε, αλλά έχω δει και παίχτες. Οι παίχτες που θέλουν να γίνουν προπονητές. Που λόγω χαρακτήρα, λόγω εγωκεντρισμού, ίσως το περιβάλλον τους οδήγησε σε αυτό, σε πάρα πολλές χώρες έχουν παραδείγματα που τους απέβαλε το σύστημα γιατί δεν προσπαθούσαν να δημιουργήσουν συνθήκες για τους άλλους. Δεν είμαστε εμείς στο κέντρο, είμαστε αφανείς ήρωες. Οπότε, your philosophy is what you emphasize every day. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας όσο αφορά αυτό το κομμάτι. Έχω κουράσει, το ξέρω, έχω μιλήσει αρκετά, αλλά έπρεπε να καλύψω τα πάντα. Και πάμε σε ένα κομμάτι όσο αφορά. Το transition, το early pick. Μου συγχωρέσετε λίγο έτσι ώστε να το συντονίσω. Να σου δώσουμε λίγο χρόνο, coach, μέχρι να μπει να ετοιμάσει το βίντεο, να διαβάσω έτσι, κάποια χαιρετίσματα που έχουν έρθει όσο κάνεις αυτή τη διαδικασία. Η Άντρη Κωνσταντίνου, είναι το επίθετο στο Facebook. Συγχαρητήρια στον coach για όλα όσα πέτυχε μέχρι τώρα και καλή συνέχεια, εύχομαι, με επιτυχίες. Η Νικολίνα Κουζή σε αγγλικά, always agreed with your values and philosophy. Excellent coach. Μας και το καφεντζής, ο οποίος μας ακολουθεί και λέει ότι μαθαίνει και προπονητική σήμερα. Η Χαρά Κοκολάκη, η οποία με την ερώτησή της έβαλε και άλλο ένα σκέλος, το οποίο απορρεγούμενο δεν το είδα. Πρέπει να αφορούσε στην αρχή, λέει, μην ξεχνάμε τον κώδικα της επικοινωνίας με τους κριτές. Πρέπει να ήταν στο κομμάτι με τους διαιτητές σε εκείνο το σημείο. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Πάντα κάποιος είναι παραπονούμενος. Απολογούμε, διαιτητές, κριτές. Σίγουρα το τραπέζι της γραμματείας είναι πολύ σημαντικό, γιατί καμιά φορά ο προπονητής βγάζει τα νεύρα του στη γραμματεία, χτυπιέται, φωνάζει, λες και θα αλλάξει κάτι. Ή στον κομισάριο, ο οποίος πρέπει να φωνάξει τους διαιτητές κοντά για να τα έχουμε κάνει όλοι. Είναι και αυτοί οι άνθρωποι κάθονται εκεί πέρα. Τους κάνουμε επίθεση από το πουθενά. Γίνεται ένα λάθος με τον χρόνο. Δεν είναι ωραία πράγματα. Τα έχω ζήσει και εγώ, τα έχω περάσει και εγώ, τα έχω κάνει και εγώ. Με το πέρασμα των χρόνων το έχω βελτιώσει σίγουρα. Αλλά πρέπει να υπάρχει και σωστή βιομηχανία με τους κριτές. Συμφωνώ απόλυτα και απολογούμε που το έχω ξεχάσει. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, Αντώνη, θέλω να μου πεις αν βγήκε το βίντεο, γιατί δεν το βλέπω πάνω. Όχι, δεν το βλέπω ούτε εγώ. Μάλλον πρέπει να φύγει αυτό. Δοκίμασε ξανά, coach, να το ανοίξεις από. Όπως τον τρόπο που σου έδειξα. Ναι, τώρα η Κούλα Νικοδήμου λέει, λένε οι καλοί προπονητές θεωρούνται αυτοί που βγάζουν το 100% από το κάθε πιάσα από αυτούς. Ευχαριστούμε για όλες τις εμπειρίες, coach. Συνέχισε την καλή σου δουλειά. Τα χαιρετίσματά μας στην Κούλα την Νικοδήμου. Και η Μαρία Χριστίνα Ιξηρού λέει, ο Λίνος the best ever. Καλησπέρα από τον Χρήστο τον Οικονόμου. Και μας ευχαριστεί και η Χαρά η Κοκολάκη για τις απαντήσεις. Τώρα πάει να βγει το βίντεο και είναι έτοιμο, coach, να το φέρω. Πριν το βάλουμε, οφείλω να πω, οφείλω να χαιρετήσω όλους όσους έστειλαν χαιρετισμούς. Την αγάπη μου, τα φιλιά μου, καλό δύναμη, κουράγιο αυτές τις μέρες. Η Νικολίνα, συνάδελφος που είναι εκτός χώρου και λυπάμαι, γιατί είναι απίστευτη επιστήμον. Φοβερή ο χαρακτήρας, από τις καλύτερες καλοσφαιρίστριες που προπόνησα. Τους χαιρετισμούς μου. Σίγουρα η Κούλα
Πολύ καλός άνθρωπος. Συνεργαστήκαμε στον παρελθόν. Τη χαιρετώ. Το πιο σημαντικό. Και όλους όσους στείλα χαιρετισμού. Τη Μαρία. Αν ξεχάσω τη Μαρία θα έχουμε πρόβλημα. Μαρία που έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν. Ήταν team manager στην ΑΕΛ. Στις όμορφες εποχές των ταξιδιών. Στην Ευρώπη και τα λοιπά. Και είναι καταπληκτική. Έχει διάρκεια η Μαρία και στον τομέα της. Και όσοι θέλουν να κάνουν την καριέρα team manager, θα ρωτήσουν πώς έμεινε στον χώρο τόσα χρόνια. Δουλεύει σκληρά και είναι ταπεινή. Και όλους όσους χαιρέτησαν, απολογούμε να ξέχασα κάτι. Αντώνη, προχωράμε. Βγες λίγο να μου πεις αν είναι εντάξει. Μην ξεκινάω άδικα και... Ναι, νομίζω ότι είμαστε να ξεκινήσουμε. Φυσικά, coach, πριν ξεκινήσεις με το βίντεο, να πούμε ότι μας παρακολουθούν πάρα πολλοί προπονητές και εμείς, φίλοι της Καλαθόσφαιρας και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Τα χαιρετίσματά μας σε όλους, και νεαροί και μεγαλύτερης ηλικίας. Είναι πάρα πολύ. Χαιρετισμούς, χαίρομαι. Χαιρετισμούς. Φεύγω εγώ, ξεκινάς το βίντεο και προχωράω. Ωραία. Πριν μπω στο βίντεο, υπάρχουν κάποιες καταστάσεις, είναι transition καταστάσεις, early option τις ονομάζανε. Στη δικιά μας, στο δικό μας terminology, ορολογία που έλεγα πριν, ονομάζονταν peak και swing options. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές αυτή την επίθεση που τρέχαμε. Είναι πάρα πολύ γνωστή. Την έτρεχε φυσικά ο κότσο Λάσο στη Ρεάλ 3-4 χρόνια πριν. Έχει εξελιχθεί πλέον. Αλλά θέλω να δείξω οι απλές καταστάσεις, το spacing και οι ρόλοι, πώς παίζουν ρόλο σε κάποιες ομάδες και πώς αποτελεσματικά μπορούν να σκοράρουν αν έχουν τον χρόνο να δουλέψουν. Οι δύο ομάδες που θα σας δείξω, της Εθνικής Κύπρου και του Πανιωνίου, φυσικά δεν είχαμε χρόνο να το δουλέψουμε και να το καλλιεργήσουμε. Θα δείτε τις διαφορές από τα πρώτα παιχνίδια και μετά στον Πανιώνιο και θα δείτε και της Εθνικής. Έβαλα το μοναδικό καλοκαίρι που είχαμε, ας πούμε, έμπειρα παιδιά που λείπανε, τον Νίκο τον Στυλιανού, τον Ιακώβ τον Παντζέλη, τον Θεοχαρίδη. Δεν υπήρχε ξένος και πήγαμε μια πολύ νεανική ομάδα, αλλά είχαμε πολύ χρόνο να δουλέψουμε και φιλικά. Και μπήκανε κάποιες αρχές και κωδικοί και ήμασταν πάρα πολύ αποτελεσματικοί, κάτι το οποίο χτίζουμε και για το μέλλον. Αλλά πριν το δούμε, θέλω να αντιληφθεί ο κόσμος την απλότητα αυτού που θα δείξω σε σχέση με τους ρόλους και τους κανόνες της ομάδας. Πάμε λοιπόν, early options, transition κατάσταση. Πρώτα ξεκινάμε με peak. Εδώ είναι σε ένα αγώνα Πανιωνίου Ιφέστου. Υπάρχει εδώ ένα heads out από τον Ιφέστο που ο Φώτης ο Λαυρόπουλος το διαβάζει με την εμπειρία του και κάνει το slip και ο Βεργίνης με την ικανότητά του κάνει και μια εντυπωσιακή πάσα, ρίσκο φυσικά. Εκείνο όμως που θέλω να δείτε είναι τις θέσεις των υπόλοιπων παιχτών σε σχέση με αυτό που ζητήσαμε. Και πάμε να το δούμε. Βλέπουμε τον Λαμπρόπουλο να κάνει το slip. Εκεί που πάει να τελειώσει, βλέπουμε τον Σάμουελς να είναι στην προέκταση του pinch post, δηλαδή σε ένα σημείο το οποίο ζητήσαμε να υπάρχει, έτσι ώστε να υπάρχει το 2-2 στην, με τον παιχνίδι του pick and roll. Και στην αδύνατη μεριά βλέπουμε και τον Μαγκίλ μαζί με τον Ντουρέν, ο οποίος άργησε λίγο να πάει, έπρεπε να είναι πιο ωραίο εκεί πέρα, που δημιουργούν το spacing για να μπορέσει να σκοράρει ο Λαμπρόπουλος. Οπότε δεν είναι μόνο η πάσα, δεν είναι μόνο ο Φώτης, είναι και τα υπόλοιπα τρία παιδιά που είναι σημαντικοί. Εδώ βλέπουμε μια άλλη κατάσταση και ένα σπάνιο shoot, mid-range. Ένα πολύ καλό screen από τον Νίκο του Καμαριανού, ένα νέο παιδί που θα κάνει καριέρα για μένα, γιατί είναι συνεπής, ο οποίος έκανε ένα πολύ καλό screen. Να το πάμε λίγο πίσω, γιατί είναι πολύ στον Ντουρέν, ο οποίος το διάβασε. Έχουμε τον Σάμιουελ που έρχεται. Ο Ντουρέν ήρθε πιο γρήγορα φυσικά από τους δύο σουτέρ που πάντα έχουμε στην αδύνατη μεριά και δεν προλάβα να στηθούν. Ο λόγος ποιος είναι? Ο λόγος είναι επειδή ο Νίκος Καμαριανός έκανε το screen γρήγορα, το διαβάζει ο Ντουρέν. Ο Ντουρέν διαβάζει ότι ο ένας παίκτης είναι ο Σαρικόπουλος που έχει και την έννοια λίγο στο Σάμιουελ που σουτάρει, αλλά ο άλλος είναι ο Μαργαρίτης, ο οποίος έχει μείνει στη ρακέτα πολύ βαθιά και έχει δώσει τον Ντουρέν, που είναι μανούλα αυτά τα σουτ, αυτό το ανοιχτό σουτ. Οπότε δίνουμε την ελευθερία αυτή στον παίκτη να διαβάσει την κατάσταση στο 2-2. Σε πρώτο χρόνο, στην πρώτη φάση, τα πρώτα 8 δεύτερα που θέλουμε να επιτεθεί η ομάδα, εξού και το σκορ. Και έχουμε ένα mid-range που σπάνια βλέπουμε, αλλά παραμένει αποτελεσματικό. Εδώ πάμε στην εθνική. Για να εξηγήσω λίγο στην εθνική ομάδα, ειδικά αυτό το καλοκαίρι, είχαμε τον Χρυσόφορο Ραζί και τον Σάιμον τον Μιχαήλ, δύο δημιουργούς,
που βάλαμε όσο περισσότερο σουτέρ γύρω τους, όσο μπορούσαμε. Δηλαδή, παίξαμε και με σχήματα με δύο ψηλούς που δεν είχαμε την πολυτέλεια να έχουμε τεσσάρια. Δεν είχαμε τεσσάρια. Δηλαδή, λείπει και ο Tyrell Biggs που σουτάρει, ο Ρωσό Θεοχαρίδης, ο Νίκος Σπυριανού πήγαινε και λίγο σε 4 σε small ball παιχνίδι. Αλλά είχαμε βάλει κάποιους κανόνες να ανοίξουμε πολύ καλά το γήπεδο. Και αν βλέπετε εδώ πέρα, ο Σάιμον, ο οποίος είναι καταπληκτικός στο drive, είναι έτοιμος να επιτεθεί στην τελική και θα εξηγήσω μετά γιατί το λέω. Εδώ παίζαμε με τρία guard, τον Παπαμιχαήλ, ένα παιδί το οποίο σουτάρει και τον βάλαμε εκεί σε μια προσπάθεια για small ball, γιατί μας είχαν φύγει αντιπάλοι και κάναμε την ανατροπή μετά. Ο οποίος είναι στη θέση την οποία ήταν και πριν ο Σάμολς, αν θυμάμαι καλά, κρατάει τις αποστάσεις του. Οι δε σουτέρ, οι οποίοι ανοίγουν το γήπεδο, πάνε στις θέσεις του 45 και γωνία για να ανοίξουν τους χώρους. Οπότε όταν επιτεθεί, βρίσκει τον Σταυρίνη, ένα πολύ νέο παιδί που παίξε πρώτη φορά στην Εθνική. Έχουμε τον Μάρκο που θα πάρει τη θέση του και έχουμε και τον σουτέρ στη γωνία, τον Γιαναρά, και τον Παπαμιχαήλ, ο οποίος κινήθηκε, να πάμε πίσω λίγο, ο οποίος κινήθηκε σωστά και ακολούθησε τον drive. Άρα οι αρχές του spacing εδώ υποστηρίζονται, γιατί είχαμε δουλέψει και το καλοκαίρι και τα παιδιά κατάφεραν να τις υποστηρίξουν. Μια διαφορετική κατάσταση. Εδώ θέλω να δώσω έμφαση, γιατί σε αυτή την κατάσταση δουλέψαμε και είπαμε ότι ο Δε Σάμουελς με τον Ραζί, οι οποίοι συνήθως αυτοί είχαν την μπάλα, σε δεύτερο πλάνο έμπαινε ο Στέφανος Τσιελιάδης, όσο την είχε, γιατί ο Στέφανος είναι ένας παίκτης ο οποίος είναι καλός στο σκορ, ήταν και μακριά από την μπάλα που δεν του πολύ αρέσει, το ξέρω, αλλά μας έβαλε αρκετά σουτ στο σποτ, σαν σποτ σούτερ. Οπότε όταν ήταν με την μπάλα και αυτός είχε αυτή την οδηγία. Ακόμη και ο Γιαναράς που και με την μπάλα, παρόλο που είναι σποτ σούτερ, ένα νέο παιδί, και με την μπάλα είναι καλό στις αποφάσεις. Έχει τη βάση να γίνει καλό στις αποφάσεις, για να μην παρεξηγηθώ. Πάντα τους λέγαμε να πηγαίνουν κάτω από τη βολή. Δηλαδή ζητούσαν να επιτεθούν στις 45 και ας πάνε μέχρι βαθιά να δώσουν πάσα στη weak side να τελειώσουν ή να πασάρουν στο ψηλό. Οπότε ζητήσαμε αυτό το πράγμα. Ο Σάιμον πήγε πολύ βαθιά και βλέπετε ότι το screen για εκεί που το θέλαμε. Για να αναγκάσει την άμυνα να παραπλανήσει την άμυνα και να την αναγκάσει να μαρκάρει κάπου που δεν δουλεύουν οι ομάδες. Οπότε εδώ ο Σάιμον, ο Μιχαήλ, πολύ γρήγορος και δυνατός στα πόδια, με ένα brush screen, δεν έγινε και τόσο καλό screen από το Σταυρινίδη, θα επιτεθεί. Δείτε τώρα στην κορυφή πόσο βοηθάει η απόσταση που κρατάει ο Παπαμιχαήλ, ο σουτέρ, αλλά και οι γωνιακοί παίκτες, Μάρκου, Γιαναράς, τρεις σουτέρ, που φοβούνται αντιπάλοι να πάνε, έφυγε ο αμυντικός και τελείωσε ο Σάιμον. Άλλη κατάσταση. Ο Χριστόφορος ο Ραζής σε αυτή τη διάταξη θα επιτεθεί αντίθετα από το screen, κάτι που κάνει πολύ συχνά και το κάνει πολύ καλά. Είναι ψηλό γκάρ και πολύ καλός αθλητής. Και το ζητάω αυτό και το κάνει και ο ίδιος, φυσικά το έχει βιώσει τόσα χρόνια. Θέλω να δει το Λοϊζίδη, το νούμερο 1 που είναι στη σωστή θέση και το κουμί που πηγαίνοντας θα έπρεπε φυσικά να είναι λίγο πιο γρήγορο στην απόφαση, αλλά και τα παιδιά στη weak side. Η κατάληξη είναι αυτή. Βλέπουμε το low eye, μια άμυνα που επιλέγει, βλέπουν πολλοί προπονητές να παίξουν, να δώσουν την πάσα στη γωνία που στο σκάουτινγκ το είχαμε δει και το ζητήσαμε, γιατί είχαμε βάλει καλούς σούτερ εκεί. Είχαμε αρκετό σκορ και στη Σλοβακία και στην Κύπρο. Και δείτε και την κατάληξη στην πάσα του Ραζί που βοήθησαν και οι υπόλοιποι με το spacing του. Βλέπετε τη θέση του Λοϊζίδη, βλέπετε τις θέσεις Ραζί και Κουμί που θα κόψουν μέσα. Μία touch pass από τον Ηλιάδη. Δεν κατάφερε το 6 να λειτουργήσει και ο Μάρκο, καταπληκτικό σουτέρ, εκτελεί και είναι αποτελεσματικό αυτό που πάμε να κάνουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια άλλη κατάσταση. Εδώ ο Ραζής πάει σε ένα passive screen από το Λοϊζίδη, γιατί δεν ήταν και επιθετικό ο ίδιο να το χρησιμοποιήσει. Ο Δε Κουμής, ο οποίο ο αντίπαλο δεν το διάβασε σωστά βάσει σκάουτ, να μείνει μέσα, γιατί του δίνουν συνήθω οι ομάδε το σουτ. Το low eye το βλέπετε κάτω και του δύο σουτέρ ήδη στη θέση του. Ο Ραζής όμως, ο οποίος συνήθως και στα under και στα shadow flat, όταν δει το διάδρομο θα επιτεθεί και στην εθνική το έκανε πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον, θα βρει τη λύση. Αν και είχε την μπάσα, κατάφερε λόγω της θέσης και του Λοϊζίδη και του αμυντικού του Λοϊζίδη, του νούμερο 1 δηλαδή, να σκοράρει. Αλλά βοήθησαν πάντα οι συμπαίκτες του όσο αφορά το space. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα το Σάιμον τον Μιχαήλ σε μια διαφορετική κατάσταση. Το screen έγινε πάρα πολύ ψηλά, διάστηκε ο Μιχάλης ο Κουμής. Δεν το θέλαμε τόσο ψηλά ποτέ το screen. Θα έπρεπε να επιτεθεί την τελική, αλλά κοιτάξτε πώς το διάβαζε ο Σάιμον. Κοιτάξτε το Λοϊζίδη πώς σωστά άνοιξε το γήπεδο. Και τον Μάρκο που έρχεται να πάρει τη θέση του σωστά, όπως και νομίζω και ο Γιαναρά στη γωνία. Πώς ανοίγουν το γήπεδο για τον Μιχάλη τον Κουμή, ένα αθλητικό παίκτη, ένα αθλητικό ψηλό παιδί που ψάχνει την ταυτότητά του, αλλά θα την βρει. Και έχει σκοράρει εδώ πέρα
εύκολα. Ενάντια, μιλάμε τώρα σε αντιπάλους, παιδιά, οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση μαζί μας, παίζαν σε καλά πρωταθλήματα. Τα νέα αυτά παιδιά δεν είχαν εικόνες και εμπειρίες. Και εδώ πήγαμε να πάρουμε το ματς. Στον πόντο τελείωσε, γιατί τα παιδιά ήταν συγκεντρωμένα να υποστηρίξουν όχι μόνο αυτά, αλλά και το αμυντικό κομμάτι. Εδώ ο Ραζής είναι κλασική ενστικτόδης αντίδραση στο άντερ, που δεν είναι δικιά μου οδηγία. Φυσικά το αναφέραμε στο σκάουτινγκ, στο άντερ να επιτεθείτε. Είναι από το ένστικτό του για τους προηγούμενους προπονητές του και το τι είχε βιώσει. Να επιτεθεί στο close-out, στο άντερ, και ο Λοϊζίδης πάλι στη θέση 4 να ανοίξει το γήπεδο, όπως και οι παίχτες της γωνίας, που κοιτάξτε μια ενδιαφέρουσα κατάσταση που την είδατε και πριν. Άντερ ο παίκτης, μπράς screen, ο Σταυρινίδης δεν έκανε καλό screen, ο νεαρός μας αθλητής. Το μάθηκε αυτό, το δουλεύει. Πολύ όμορφη φάση, ο Ραζής γρήγορη πάσα στο Σάιμον, πάλι touch pass όπως τον Ιλιάδε πριν. Και ένα sharp shooter με quick release σαν τον Γιαναρά, δεν θα είχαν την ευκαιρία να μας κουράρει. Εδώ κοιτάξτε μια ενδιαφέρουσα κατάσταση. Εδώ μένει ο Κουμής πάντο σε θέση που θα μπορούσε ο αμυντικός του, αν ήταν συγκεντρωμένος στο σκάουτινγκ της ομάδας του, αν το είπανε, να μείνει βαθιά και να του δώσει το shoot. Ο Σάιμον ο Μιχαήλ επιτίθεται, γιατί πάντα θέλουμε να επιτίθεται εκεί και το κάνει πολύ καλύτερα και από παίχτες που παίζουν και στην Ευρωλίγκα και στην Α1. Όσο και να παρεξηγηθεί αυτό. Έχει τόση ταχύτητα στο να το κάνει ο Σάιμον αυτό, που δημιουργούμε σοβαρά προβλήματα στον αντίπαλο. Έχει επιτεθεί και ο Κουμής, ο οποίος έχει διαβάσει τον αντίπαλο, τον είναι γυρισμένη πλάτη. Ο Σάιμον έχει διαβάσει το 9, ο Αμερικανός της Σλοβακίας, έχει αφήσει τον παίκτη της γωνίας. Συνδυάζοντας το κόψιμο του Κουμή, που είναι πολύ σωστό. Αλλά εγώ θέλω να παρατηρήσετε τον Ηλιάδη πόσο σωστά πηγαίνει στην ασφάλεια μετά το κόψιμο του Κουμή. Για να έχουμε αμυντική ισορροπία. Κάτι το οποίο δουλεύαμε πολύ με τα παιδιά τότε. Και τα βλέπεις ότι κρατούσαν τις θέσεις τους, να ο Ηλιάδης, να ο Ραζής στη γωνία. Εξού και το lay-up του δεν ήταν μόνο ο Ηλιάδης, δηλαδή ο Μιχαήλ με τον Κουμή, αλλά ήταν και ο Ηλιάδης μαζί με τον Ραζή. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια κατάσταση με τον Πανιόνιο, με τον Ντουρέν, ο οποίος δεν φημίζεται να έχει αυτά τα πόδια του Μιχαήλ να επιτεθεί εύκολα του Σάιμον, αλλά έχει άλλα σύν, αν γίνει και αυτός καλός ο drive με τον τρόπο του. Εδώ θέλω να δείτε, επειδή είχαμε την οδηγία πολύ και γενικά την έχουμε το re-pick, και από το re-pick να πούμε επιλογές στη θέση του Καμαριανού, που όταν πήγε άντερ ο παίκτης ήταν έτοιμος να σκρινάρει, άσχετο που ο Ντουρέν δεν το χρησιμοποίησε. Είδε όμως το Σάμουελς που τα απελευθέρωσε την μπάλα, γιατί σουτάρει καλά εκεί. Δεύτερο άντερ με το Βεργίνη, ο οποίος παίρνει γρήγορα το re-pick. Οι τρεις άλλοι παίκτες, όπως βλέπετε, πήραν τις θέσεις τους πολύ καλά στον χώρο και καταφέραμε να έχουμε ένας-ένας, 4-6 ένας μέσα. Και να σκοράρει ο Σάμουελς, ικανότατος φυσικά και γνωστός παίκτης του Cleveland Cavaliers, Μπαρσελόνα κτλ. Πάλι μια κατάσταση άντερ με μέτριο spacing, αλλά με πολλούς σουτέρ, οπότε δεν βοηθάγανε στον κολοσσό. Και καταφέραμε με την καταπληκτική πάσα του Βεργίνη να σκοράρει ο Σάμουελς. Εδώ μια κατάσταση την πρώτη εβδομάδα δουλειά με τον Πανιόνιο, που τα παιδιά προσπαθούσαν πραγματικά αυτή τη διάταξη να την υποστηρίξουν. Και από ένα flash, ένα pin down, για να αλλάξουν, ας πούμε, ο ψηλός με τον κοντό, που δεν το πετύχαμε εδώ, γιατί δεν είναι καλό screen, πήγαμε σε μια ενδιαφέρουσα κατάσταση, υπομονή. Βλέπετε λίγο το Μαγκίλ και τον Μπάσαλιτς, που στην αδύνατη μεριά, σε 45, και θα μπορούσε να είναι στη γωνία ο Μπάσαλιτς, αλλά δεν ήταν. Δεν εκμεταλλευτήκαμε το high-low με τον Λί, στο Φώτη τον Λαυρόπουλο που έχει κοντό, και είναι ο Μανολόπουλος με τον Καμπερίδη, γιατί ο παίκτης του Λί, ο Ντέιβις, έμεινε μέσα γιατί του δίνανε το σουτ. Αλλά κοιτάξτε την υπομονή που έδειξε η ομάδα, και παρόλο που η weak side δεν είχε καλό spacing, την κατάληξη, γιατί φτάσαμε σε ένα καταπληκτικό οργανωτή και εκτελεστή, τον Μπάσαλιτς, ο οποίος σε ένα καλό pick and dive παίκτη, roller, κατάφερε να του δώσει μια πολύ όμορφη φάση που μας ανέβασε και την ψυχολογία και πήραμε μια φοβερή νίκη εκεί πέρα με τον Ηρακλή. Έπαιξε ρόλο η κάθε φάση. Εδώ πέρα βλέπουμε μια κατάσταση διαφορετική. Ένα shadow over, δηλαδή flat, αντιμετώπιση στον Καμπερίδη που σουτάρει. Και πώς εκμεταλλευτήκαμε το pack-in του παίκτη του Καμαριανού, θα το δείτε τώρα για στο σηματάκι. Έτσι ώστε να σκοράρει ένα τρίποντο που το δώσανε, και πάντα ο Νίκος, που το θεωρούσαν αδυναμία το σούτ του, έχει κάνει φοβερά παιχνίδια φέτος και έχει βάλει και αυτό το τρίποντο σημαντικό για να πάρουμε αυτή την νίκη με τον κολοσσό. Εδώ έχουμε μια παθητική κατάσταση στο πρώτο πικ που πήρε ο Μαγκίλ ενάντια στο άντερ
του Τσόχλα στο πρώτο πικ, αλλά η καταπληκτική θέση που έχει ο Πέτροβιτς, ο Καμερίδης και ο Πάσαλης, τρεις φοβεροί σούτερ, μας έδωσε την ευκαιρία να εξελίξουμε τη φάση. Δεν εκμεταλλευτήκαμε το χαϊλό ρούκιο μένο Μαγκή, έδωσε την πάσα στον Πέτροβιτς που ήταν λίγο μακριά, δεν παίξαμε το χαϊλό όπως βλέπετε μέσα η Νολή, αλλά επειδή ο Πάσαλη διάβασε ότι στην αλλαγή έμεινε μέσα ο παίκτης του και επειδή ο Πέτροβιτς είναι φοβερός πασέρ, κατάφερα να βρούμε ένα ανοιχτό σουτ. Μπορεί να μην ήταν ενδεδειγμένη λύση, αλλά παίξα τον Πάσαλιτς. Δεν συγχωρεί αυτές τις φάσεις και βγήκε μέσα από την ομαδική προσπάθεια. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα την προσπάθεια, αν είδατε, του Ντουρέ να κάνει αυτό που κάνει ο Σάιμον Μιχαήλ πριν στην Εθνική, να επιτεθεί κάτω από 45 για να γίνει βαθιά το screen, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις σε αυτή την κατάσταση να σκοράρουμε. Τον είδατε πόσο βαθιά πήγε. Συνεργάστηκε και ο συμπαίκτης του, ο οποίος εδώ είναι ο Σάμουελς, ο οποίος επιτέθηκε και έκανε ένα brush screen. Ο Λί, ο οποίος ήταν βαθιά με ένα line, εμφανίστηκε την κατάλληλη στιγμή και είδαμε μια καινούργια κατάσταση, το high-low. Εδώ έχουμε ένα under και ρίπι γρήγορα. Καλές αποστάσεις στη weak side. Ο Λαυρόπουλος στο pinch post ανοιχτά να δώσει χώρους και μια φοβερή πάσα high-low. Έκανε ένα λαθάκι εδώ ο Βεργίνης που πήρε τον αμυντικό του μέσα, αλλά επειδή είναι καλό σουτέρ, άνοιξε μετά. Και είναι ασταμάτητος ο Σάμου στο παιχνίδι μέσα, κράτησε το σταθερό του και σκόραρε. Λοιπόν, επανέρχομαι στην Εθνική σε μια ενδιαφέρουσα κατάσταση που δίνει τη συνέπεια των παιδιών. Σε άλλες προϋποθέσεις που θα μπαίνει κάποιος μέσα και θα ξαναβγεί, θα είχαμε πλημμύρα. Τα παιδιά σε δεύτερο χρόνο υποστήριξαν το swing option, κοιτάξτε εδώ πέρα. Έγινε με εναλλαγή όπου ο Κουμής δεν το εκμεταλλεύτηκε, διστάζει λίγο στην πάσα, πρέπει να το δουλέψει και θα το δούμε αυτό στο μέλλον. Ας το δει και με την ομάδα να κάνουν και κάτι και στις ομάδες τους, ενώ γενικά σε off-season, γιατί όλοι δουλεύουμε, θέλω να πω σε εθνική δεν μπορούμε να δεχτώσουμε και πολλά πράγματα, περνάω και ένα παράπονο εδώ να το ακούνε και όλοι, θα ήθελα να κάνει αυτή την πάσα ο Μιχάλης και πρέπει να το δουλέψει πολύ αυτό. Εδώ πέρα βιαστήκαμε λίγο και ήμασταν παθητικοί στο hand-off, αλλά θέλω να δούμε λίγο μια κατάσταση διαφορετική. Δεν είδαμε τον Λοϊζίδη μεν, ο Λοϊζίδης όμως ανοίγει. Ο Σάιμον ανοίγει. Εδώ θέλω να δείτε λίγο τις αποστάσεις. Εδώ δουλεύαμε λίγο την boomerang pass. Δηλαδή πάσω, ο Ηλιάδης στον Σάιμον και επιστροφή επίθεση. Που του παίζαν οι Warriors πολύ boomerang pass, drive κτλ. Αλλά επειδή είχε την ικανότητα στο ένα-ένα, παρόλο που ο κύριος Ηλιάδης δεν δουλεύει το κορμί του και παίζει το 30% του μπάσκετ που μπορεί να παίξει μέχρι σήμερα και μπορεί να αφήσει εποχή παντού, δεν το κάνει. Θα το κάνει στο μέλλον, πιστεύω, για την έξυπνο παιδί. Παρόλα όλα αυτά, είναι τόσο ταλέντο, έχει τόσο μεγάλο, έχει τόσο πολύ μπάσκετ μέσα του, που το ένας-ένας ήταν πολύ εύκολη υπόθεση για αυτόν και δημιούργησε μια κατάσταση εύκολα και μάγκικα με τη βοήθεια των συμπαιχτών του που ανοίξανε το γήπεδο, έκανε μια επίθεση, σταυρωτή, dish pass στο Λοϊζίδη και πολύ όμορφο καλάθι που μας έβαλε και μπροστά. Εδώ πάλι έχουμε μια βιαστική εκτέλεση, έφυγε γρήγορα ο Μάρκου. Υπάρχει high-low μέσα, είναι δύο πεντάρια εδώ πέρα. Είχαμε foul πρόβλημα, δεν είχαμε τεσσάρια. Παίζανε δύο ψηλοί που μας βγήκε σε καλό κάποια στιγμή σε άλλους τομείς, αλλά εδώ δεν μπορούσαμε να έχουμε δημιουργία. Αλλά εκείνο που θέλω να δείξω πάλι είναι η κατάληξη. Δηλαδή, εδώ βλέπετε την αλλαγή. Παίξανε φρόντο Σαβρενίδη. Ο Κουμής είναι μέσα, έχει τον παίκτη του. Εδώ έκανε ένα λάθος πάλι ο ψηλός που μάρκαρε τον Ηλιάδη πριν, ο Σλοβάκος Αστέρας. Έχει αφήσει μεγάλο χώρο σε ένα sharp shooter και ένα quick releaser, όπως είναι ο νεαρός ο Γιάννης Γιαναράς, ο οποίος έχει από μένα και το OK να παίρνει κάποια shoot. Αν δεν τα βάλει, θα βγει. Αλλά μέχρι να βγει, θα πάρει αυτά τα shoot. Γιατί ο κύριος αυτός είχε αφήσει μεγάλο χώρο και δεν έκανε ούτε contested shot. Και ο Γιάννης δεν συγχωρεί γενικά αυτές τις καταστάσεις και έχει βάλει ένα shoot το οποίο του το επιτρέπουμε, θεωρώ, και είναι κάτι το οποίο συνήθως του το δίνουμε μέχρι να είναι αποτελεσματικό. Είναι με βάση τη φιλοσοφία κτλ. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ελπίζω να μην κούρασα. Αντώνη, μπορείς να επανέλθεις για να κλείσουμε. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, να τις ακούσω. Πραγματικά πολύ ενδιαφέρον αυτά που μας έδειξες, coach. Υπάρχει μία ερώτηση από τον Τάκη το Μυραλάη, έρχεται. Λίνο, σε ευχαριστούμε για την πολύ καλή παρουσίαση. Λέει ότι γνωρίζω ότι οι συνθήκες στην Κύπρο δεν επιτρέπουν ούτε το 30% από όσα ανέφερες να εφαρμόσουμε. Μιλάει κυρίως για το πρώτο μέρος του σεμιναρίου.
Επικεντρώνομαι στις αναπτυξιακές ηλικίες όπου η προοπτική και τα κίνητρά τους είναι πολύ περιορισμένα, έως και ανύπαρκτα. Η αξιοποίηση του υψηλού επίπεδου καλασφαιριστών και καλασφαιριστριών στη χώρα μας είναι αβέβαιη και πολλές φορές συμπτωματική. Τι εισηγείσαι? Συμφωνώ απόλυτα με τον Τάκη. Τον έχω ζήσει από προπονητή στην Ακαδημία Τάκης Μυραλάης. Ήμουν παιδάκι και εγώ. Μου έμαθε τα πρώτα που βήματα Τάκης. Τον χαιρετώ. Δεν τον ξεχνάω. Έχω πάει και μαζί του στο γήπεδο της ΕΝΑΔ όταν ήταν προπονητής του 90. Καθόμουν πίσω από την μπασκέτα. Πανηγυρίσαμε και εμείς με την ΕΝΑΔ. Ήμασταν άλλη ομάδα. Ο Τάκης είναι το μπάσκετ. Ήταν και θα είναι. Έχει επιλέξει έναν δρόμο μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Έχει διαλέξει έναν τρόπο, ένα δρόμο διαφορετικό. Είναι δικιά του επιλογή. Λέει πάντα την άποψή του, σεβαστή. Εντάξει, σίγουρα αυτά που ανέφερα θα έπρεπε να τα αναφέρω. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να ακουστούν. Επειδή δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην Κύπρο, δεν θα πρέπει εγώ να τα αναφέρω και να κάνω την προσπάθεια τη μεριά μου να περάσω σε κάποιους που ίσως κερδίσουν κάτι για να τα εφαρμόσουν στις ομάδες τους. Υπάρχουν πολλές υγιώς σκεπτόμενες ακαδημίες, π.χ. Άτλαντα, Ανόρθωση, μπορεί να κερδίσουν κάτι. Όφυλα εγώ να τα μεταδώσω. Εγώ το τι εισηγούμε είναι ότι δεν θα συγκεκριμενοποιήσω σε αυτά που ρωτάει ο Τάκης, γιατί θα θέλουμε πάρα πολύ χρόνο. Εγώ αυτό που εισηγούμε είναι να συνεργαστούμε όλοι, να καθίσουμε σε ένα τραπέζι. Αν δεν επιτρέπουν σε κάποιους, μπορούμε, εγώ είμαι ανοιχτός, σε κάποιες συναντήσεις ανεπίσημες, να μιλήσουμε και με παλαιότερους, σαν τον Τάκη που έχει την τεχνογνωσία και την νοοτροπία να, και την εμπειρία, έτσι, να πει κάποια πράγματα, ανεξάρτητα αν συμφωνούμε ή αν διαφωνούμε κάποτε, να καθίσουμε, να τα συμφωνήσουμε, να τα περάσουμε και στην Ομοσπονδία. Εγώ τι σημαίνει Ομοσπονδιακός και είμαι χρόνια εκεί, ότι και εγώ θα πάω να πω κάτι και θα γίνει. Σίγουρα θεωρώ ότι υπάρχουν αρκετά τα οποία μπορούμε να εξελίξουμε, να εφαρμόσουμε και να βοηθήσουμε τα παιδιά, γιατί για τα παιδιά πρόκειται. Τα παιδιά δεν κάνουν όλα. Σίγουρα δεν είναι μόνο για την Κύπρο που τα λέω γενικά και για την Ελλάδα. Για τη χώρα μας όμως, για την Κύπρο, συμφωνώ με τον Τάκη ότι πρέπει να γίνουν αρκετά. Μόνο με συνεργασία. Δυστυχώς υπάρχει. Κατηγορούμε, απαξιώνουμε, ειρωνευόμαστε. Το βλέπω από πολλούς αυτό. Δεν βοηθάει. Και όσο συμβαίνει αυτό, η νοοτροπία της μικρής πασχετικής κοινότητας στην Κύπρο δεν θα εξελίσσεται. Και θα λέμε αυτό που λέμε πάντα, ότι αυτοί είμαστε, δεν αλλάζουμε και γι' αυτό γίνονται αυτά που γίνονται. Όχι. Να καθίσουμε στο τραπέζι. Όσοι, μπορεί να είμαστε λίγοι αυτοί που θέλουμε να βελτιωθεί το μπάσκετ. Μπορεί κάποιοι να τρέφονται με την άρνηση και να πολεμάνε το κατεστημένο. Όσοι είμαστε υγιώς σκεπτόμενοι, είμαστε κομπλεξάριστοι, είμαστε σοβαροί, δεν ξέρω πώς να το πω, πώς θέλετε πείτε το. Να καθίσουμε στο τραπέζι και ναι, αυτοί που έχουν την τεχνογνωσία, γιατί είπα κάποιες προϋποθέσεις για να είσαι προπονητής ή να εξελέξει τη φιλοσοφία, να καθίσουμε. Οι άνθρωποι στην Ομοσπονδία ακούνε τώρα, θα ακούσουν άμα όταν γυρίσω και εγώ με την Κύπρο. Έχω σκοπό να βρεθώ στην Κύπρο, συγγνώμη, να βρεθώ και να κάνω κάποιες συναντήσεις. Έχω όλη την καλή διάθεση, αν και δεν είναι αυτό που έχουμε σαν συμφωνία. Έχουμε και αυτό φυσικά το αντίστοιχο πρόγραμμα. Παρά να δαχτυλοδείχνουμε, δεν το λέω για τον Τάκη τώρα, μην το παρεξηγήσουμε. Να καθίσουμε, να τα βρούμε, να συζητήσουμε. Καταλαβαίνω έναν άνθρωπο που αγαπάει και έχει ζήσει τον μπάσκετ και τον σέβομαι περιόριστα τις ανησυχίες του, αλλά πιστεύω ότι μόνο με τη συνεργασία πρέπει να το κάνουμε. Τώρα, περάσαν 10-15 χρόνια, δεν γίνει κάτι, γιατί τι σημαίνει, δεν αλλάζει και θα πρέπει να συνεχίσουμε να το παλεύουμε. Αυτή είναι δικιά μου φιλοσοφία. Πρέπει να συνεχίσουμε να το παλεύουμε και να συνεργαζόμαστε. Ακριβώς. Σίγουρα κάποιοι μπορεί να έχουν κουραστεί να λένε κάποια πράγματα και να μην εισακούγονται, αλλά αυτό. Λογικό. Αλλάξει, μπορεί, αν συνεχιστεί, μπορεί κάποτε να βγει και ένα αποτέλεσμα. Είναι πολύ σωστή κουβέντα που είπες, coach. Ο Τζόνο Παπαδάκης στέλνει καλησπέρες από το μπασκετικό το Ηράκλειο της Κρήτης. Και ο Παναγιώτης Γιαναράς, το τελευταίο μήνυμα που μας έχει έρθει μέχρι τώρα, τα φιλιά μου και συμφωνώ απόλυτα, ειδικά με το κομμάτι της επιλογής των συνεργατών. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Νομίζω ότι όταν είπε συμφωνώ απόλυτα, ειδικά ήταν στο τελευταίο κομμάτι που είπα ότι ο Γιάννης ο Γιαναράς, ο γιος του, είναι sharp shooter και δεν πρέπει να τον αφήνει ο παίχτης να σουτάρει και το βάλε. Νομίζω ότι θα μου το είχε αυτό. Αστειεύομαι βέβαια. Θα φυγάμαι στον Παναγιώτη, στο μακρινό Κατάρ. Και αυτό και στην οικογένειά του και κουράγιο εμείς οι πολίτες του κόσμου προπονητάς να μπορέσουμε να γυρίσουμε στις πατρίδες μας. Χαιρετισμούς σε όλους. Το καταχάρηκα, Αντώνη. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη ερώτηση. Όχι, δεν έχουμε κάτι άλλο. Ωραία. Το καταχάρηκα. Μακάρι να είχαμε πάρει περισσότερο χρόνο. Εγώ να δώσω
την πλευρά μου τη συμβολή να είμαστε ενωμένοι, να έχουμε σωστή νοοτροπία, να προσπαθούμε να μαθαίνουμε καθημερινά, να ρωτάμε, να εξελισσόμαστε, να αποβάλουμε την άρνηση, τους τοξικούς ανθρώπους, τα τοξικά περιβάλλοντα. Έχει η κοινωνία μας χαλάσει πολύ, έχει η μπασκετική κοινότητα χαλάσει και στην Κύπρο και στην Ελλάδα τώρα που ήμουν. Δηλαδή, έχω ζήσει και τη δεκαετία του 90 την Ελλάδα και την έχω ζήσει και τώρα. Υπάρχει τοξικό περιβάλλον, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που αγαπάνε τον μπάσκετ, που αγαπάνε τον χώρο. Και επειδή μια ζωή την έχουμε και δεν θα ζήσουμε δύο ζωές, να μην αναλωνόμαστε σε διάφορες βλακίες και να προσπαθούμε να βελτιώνουμε τον εαυτό μας για να βελτιώσουμε τον γύρο μας και να βελτιώσουμε και όσο μπορούμε αυτά που μπορούμε να βελτιώσουμε εκεί που έχουμε πρόσβαση. Έτσι. Καλή συνέχεια από μένα σε όλους. Τα φιλιά μου, την αγάπη μου και έχω μεγάλη αγωνία να δω και τους επόμενους καλεσμένους. Με αγωνία και τους ΣΕΠΚ, αλλά και τους δικούς μας που έχουμε φοβερούς καλεσμένους στη συνέχεια. Ευχαριστώ, Άντο. Ευχαριστώ όλους για την προσοχή τους. Ευχαριστώ πολύ, Λίνο. Πραγματικά ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που είπες και από προπονητική άποψη, αλλά και άποψη ζωής, γιατί πολλά από αυτά θα μπορέσει κάποιος να τα εφαρμόσει και στη ζωή του. Νομίζω ότι έτσι θα γίνουμε καλύτεροι όλοι γενικότερα. Θυμίζω ότι αύριο έχουμε νέο σεμινάριο με τον Χρήστο τον Σερέλη, τον προπονητή του Λαβρίου από το 2006 μέχρι σήμερα, από την τρίτη κατηγορία της Ελλάδας. Έχει πάρει το Λαβρίο από το χέρι και το έχει πάρει στην Α1 στην Ελλάδα. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα θα ακούσουμε και από τον Χρήστο τον Σερέλη αύριο, ίδια ώρα, 7 η ώρα. Μέχρι τότε μείνετε ασφαλείς, προσέχετε τους γύρω σας και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο. Μέχρι τότε, καλή σας νύχτα.